Καλησπέρα σε όλους. Σας καλωσορίζουμε στο σημερινό webinar με θέμα ηλεκτρονική τιμολόγηση στο λιανικό εμπόριο και στο δημόσιο. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι καθ' όλη τη διάρκεια του webinar μπορείτε τα ερωτήματά σας να τα γράφετε στο chat που παρέχει η πλατφόρμα και στο τέλος της παρουσίασης οι δύο presenter του webinar, ο κύριος Τριανταφυλλίου και ο κύριος Κοστούλας, θα απαντήσουν στα ερωτήματά σας. Πριν ξεκινήσουμε λοιπόν, να καλωσορίσουμε, έχουμε την τιμή και τη χαρά να έχουμε μαζί μας τον κύριο Αντώνη Μακρύ, πρόεδρο του ΣΕΛΠΕ, τον κύριο Αντώνη Ζαΐρη, αναπληρωτή αντιπρόεδρο του ΣΕΛΠΕ και τον κύριο Βαγγέλη Χατζηγεωργίου, CEO της Impact. Θα ξεκινήσουμε με ένα καλωσόρισμα που θα απευθύνει ο κύριος Μακρύς. Δεν σας ακούμε. Να συγχωρείτε να κάνουμε πάλι μια δοκιμή. Ωραία, τώρα σας ακούμε. Μια μικρή εμπλοκή, συγγνώμη. Καλησπέρα σε όλους. Καλή εβδομάδα, καλό μήνα. Θέλω να ευχαριστήσω καταρχάς τον κύριο Χατζηγεωργίου και την κυρία Κωσίλου που το οργάνωσαν αυτό και όλους τους συμμετέχοντες για την ενημέρωση των μελών μας. Εμείς σαν ΣΕΛΠΕ έχουμε ξεκινήσει εδώ και λίγο καιρό μια συνεχή σειρά δωρεάν σεμιναρίων από μέλη μας ή και από συνεργάτες του συνδέσμου. Ο στόχος όλων αυτών είναι η ενημέρωση σε χρηστικά θέματα κυρίως. Επίσης, να ενισχύσουμε τη στήριξη για την αλληλοβοήθεια μεταξύ των μελών μας, γιατί πιστεύουμε πάρα πολύ στο ότι τα μέλη μας που έχουν επιλύσει διάφορα προβλήματα μπορούν να βοηθήσουν τα υπόλοιπα μέλη που δεν τα έχουν επιλύσει. Επίσης, πιστεύουμε πολύ και στην ανάπτυξη επιχειρηματικών σχέσεων συνεργασίας μεταξύ των μελών. Αυτές οι συνεργασίες μπορούν να δέσουν το όλο σύστημα του ΣΕΛΠΕ. Γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ, για να βοηθάμε σε όλα αυτά που προανέφερα. Άλλωστε, μην ξεχνάμε ότι δεν στηρίξουμε το σπίτι μας, θα πέσει να μας πλακώσει, λέγανε οι παλαιότεροι ημών. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω και τη Software, που είναι και το μέλος μας όπου η Impact ανήκει σε αυτή την εταιρεία, και εύχομαι σε όλους μια καλή παρακολούθηση. Ό,τι χρειαστείτε στην πορεία θα είμαι εδώ μαζί σας να παρακολουθήσω και να απαντήσω αν χρειαστεί και εγώ σε κάποιες ερωτήσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπορείτε να συνεχίσετε. Σας ευχαριστούμε θερμά, κύριε Μακρύ. Κύριε Ζαΐρη, ο λόγος σε εσάς. Κύριε Ζαΐρη, δεν ακούγεστε. Ακούγομαι τώρα. Τώρα ναι, σας ακούμε. Θέλω και εγώ με τη σειρά μου να σας καλωσορίσω σε αυτό το διαδικτυακό σεμινάριο ηλεκτρονική τιμολόγηση στη λιανική, στο λιανικό εμπόριο, κατάργηση φορολογικών μηχανισμών και υποχρεωτικότητα της ηλεκτρονικής τιμολόγησης στο δημόσιο. Έχει βγει κάποια υπουργική απόφαση που επιβάλλει την ηλεκτρονική τιμολόγηση σε επιχειρήσεις που έχουν συναλλαγή με το δημόσιο και υπ' αυτή την έννοια είναι μια εξέλιξη θετική στην κατεύθυνση του συνολικού ψηφιακού μετασχηματισμού που επιχειρείται τόσο στο δημόσιο όσο και στις επιχειρήσεις. Αυτό τι επιτρέπει στις επιχειρήσεις να παρουσιάζουν τα τιμολόγια τους στο δημόσιο με περισσότερη αξιοπιστία και ακρίβεια, χωρίς σφάλματα και βελτιώνοντας την εμπιστοσύνη του δημοσίου απέναντι στις επιχειρήσεις. Ταυτόχρονα επιτυγχάνει το στόχο της μετάβασης των επιχειρήσεων, κάτι που αναγκαστικά θα γίνονταν με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, σε ένα μοντέλο λειτουργίας περισσότερο ψηφιοποιημένο. Η υπηρεσία B2G ή invoicing της Impact είναι αυτή που προσφέρει τη λύση για να μπορέσει να εκπληρωθεί με τον καλύτερο τρόπο η υποχρέωση αυτή, δίνοντας τη δυνατότητα τόσο της αυτόματης ψηφιοποιημένης όσο και της ασφαλούς αποστολής ηλεκτρονικών τιμολογίων στο δημόσιο. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω και τα μέλη μας, αλλά και τη Software και την Impact που διοργανώνουν αυτό το σεμινάριο και όλες τις κυρίες και κυρίους που συμμετείχαν, και θέλω με τη σειρά μου να καλωσορίσω και τον Βαγγέλη Χατζηγεωργίου, Διευθύνοντα Σύμβουλο της Impact, για ένα μικρό χαιρετισμό. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Να ήθελα να σας ευχηθώ και εγώ από την πλευρά μου καλό μήνα, καλή εβδομάδα.
Θα ήθελα να καλωσορίσω όλα τα μέλη του ΣΕΛΠΕ που συμμετέχουν σήμερα στο διαδικτυακό σεμινάριο ηλεκτρονική τιμολόγηση στο λιανικό εμπόριο και στο δημόσιο, γιατί θα μας απασχολήσουν και τα δύο αυτά θέματα. Και θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τον κύριο Μακρύ και τον κύριο Ζαΐρη, τους δύο Αντώνιδες, για την παρουσία τους σήμερα και σε αυτή την ευκαιρία που έχουμε να κάνουμε αυτό το σεμινάριο και να ενημερώσουμε τα μέλη του συνδέσμου. Είμαι ο Βαγγέλης Χατζηγεωργίου, είμαι Διευθύνων Σύμβουλος της Impact. Η Impact, όπως προανέφερε ο κύριος Ζαΐρης, είναι μέλος του ομίλου Softwan και είμαστε ο μεγαλύτερος όμιλος ηλεκτρονικής τιμολόγησης στην ελληνική αγορά. Για να σας δώσω και εγώ από την πλευρά μου ένα update, υπάρχει κοινή υπουργική απόφαση, η οποία προβλέπει την υποχρεωτική τιμολόγηση για τις επιχειρήσεις οι οποίες συναλλάσσονται με το δημόσιο. Αυτό σίγουρα είναι μια θετική εξέλιξη, παρόλο ότι μπορεί να ακούγεται δύσκολο, αλλά είναι σημαντικό γιατί έχει δύο παράμετροι. Πρώτον, βοηθάει το μεταξέλιξη των επιχειρήσεων, γιατί δημιουργεί μια σχέση διαφάνειας με το δημόσιο και ταυτόχρονα δημιουργεί και ένα πλαίσιο στο οποίο οι επιχειρήσεις καλούνται να κινηθούν στον τρόπο που συναλλάσσονται με το δημόσιο. Ταυτόχρονα ένα δεύτερο θέμα που έρχεται και φέρνει η ηλεκτρονική τιμολόγηση είναι και το θέμα της κατάργησης των φορολογικών μηχανισμών. Είναι και αυτό ένα κομμάτι που θα το δούμε σήμερα και ουσιαστικά είναι ένας προάγγελος, νομίζω ήταν και στην ατζέντα του κυρίου Πρωθυπουργού και του κυρίου Υπουργού Οικονομικών, γενικότερα η καθολική υποχρεωτικότητα της ηλεκτρονικής τιμολόγησης στην Ελλάδα. Το γεγονός ότι υπάρχει ηλεκτρονική τιμολόγηση επιτρέπει στις επιχειρήσεις οι οποίες συναλλάσσονται με το δημόσιο να διαβιβάζουν τα τιμολόγια τους στην αναθέτουσα αρχή με αξιοπιστία, χωρίς φάλματα. Είναι ένα πράγμα το οποίο νομίζω έχουμε δει αρκετές φορές στη διαδικασία με τον τρόπο που συναλλασσόμαστε με το δημόσιο να γίνονται σφάλματα, ενώ ταυτόχρονα βοηθάει και επιταχύνει τη μετάβαση των επιχειρήσεων σε ένα ψηφιακό μοντέλο λειτουργίας. Η υπηρεσία B2G έρχεται ουσιαστικά να καλύψει αυτή την ανάγκη των επιχειρήσεων και να δώσει στις επιχειρήσεις που θα την επιλέξουν τη δυνατότητα να έχουν και αυτοματοποιημένο και το βασικό ένα ασφαλές τρόπο με όλα τα πρωτόκολλα ασφάλειας που έχουν υποδομές μας και υποδομές της Microsoft που είναι στο cloud και επιτρέπουν να γίνουν αυτές οι συναλλαγές και να μπορεί κράτος και επιχείρηση να συναλλάσσονται μεταξύ τους με ένα μοντέλο ασφαλές και transparent. Ένα άλλο βασικό, το οποίο το είχαμε καλύψει και σε ένα προηγούμενο σεμινάριο του ΣΕΛΠ, είναι και η κατάργηση των φορολογικών μηχανισμών, η οποία αφορά τη έκδοση αποδείξεων λιανικής. Ουσιαστικά η λύση ηλεκτρονικής τιμολόγησης επιτρέπει την εκτύπωση, αρχιοθέτηση χωρίς χρήση φορολογικών μηχανισμών και νομίζω ότι δύο εξαίρετοι συνεργάτες, ο Γιάννης ο Τριανταφύλλου, ο οποίος είναι φοροτεχνικός σύμβουλος επιχειρήσεων, θα μας πει το πλαίσιο γύρω από την ηλεκτρονική τιμολόγηση και ταυτόχρονα μετά το πέρας της παρουσίας από τον κύριο Τριανταφύλλου, ο Δημήτρης ο Κοστούλας, εμπορικός διευθυντής της Impact, θα μας περιγράψει τη λύση της Impact για το κομμάτι της ηλεκτρονικής τιμολόγησης. Θα είναι χαρά μας τόσο εγώ και όσο η ομάδα μου να απαντήσει σε ερωτήματα που πιθανώς προκύψουν. Σας εύχομαι ένα ευχάριστο σεμινάριο. Πιστεύω να είναι ενημερωτικό, να αξιοποιήσουμε και να αξιοποιήσετε το χρόνο σας. Και θα ήθελα να δώσω το λόγο στο Γιάννη τον Τριανταφύλλου και να σας ευχαριστήσω όλους θερμά για την παρουσία σας. Γιάννη, έχεις το λόγο. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Καλησπέρα σε όλους. Λοιπόν, θα μιλήσουμε σήμερα για ηλεκτρονική τιμολόγηση. Υπάρχουν σωρία εξελίξεων μπροστά μας και οι επιχειρήσεις, όχι τα λογιστήρια, έτσι, οι επιχειρήσεις θα αντιμετωπίσουν την ανάγκη να αναδιοργανωθούν. Σήμερα δηλαδή έχουμε ετοιμαστεί να σας πούμε πάρα πολλά θέματα. Τώρα δεν θα είναι ακριβώς, είδατε προηγουμένως το πρόγραμμα που δείχνει και λίγο θα μιλήσω 20 λεπτά, τώρα 20 λεπτά ακριβώς δεν φάνε, λίγο παραπάνω θα είναι. Εν πάση περιπτώσει θα προσπαθήσω να στα πούμε συντομία, έτσι. Αυτό λοιπόν που θέλουμε να πούμε είναι, έτσι, πρώτα απ' όλα,
η τιμολόγηση για το δημόσιο, η ηλεκτρονική τιμολόγηση για το δημόσιο. Το δεύτερο που θα πούμε είναι ότι έρχεται τα ηλεκτρονικά δελτία αποστολής, ένα πολύ σημαντικό θέμα, το οποίο προφανώς όταν θα ανακοινωθεί από την ΑΔΕ και από το Υπουργείο Οικονομικών θα είναι ένα θέμα το οποίο θα αφορά πάρα πολύ τα μέλη του ΣΕΛΠΑ. Το τρίτο ζήτημα είναι οι φορολογικοί μηχανισμοί και η διασύνδεση των BOS, η αντικατάσταση και η απόσυρση των εαυτοδοσσούδων ειδικών ασφαλών φορολογικών διάταξεων σήμανσης στοιχείων και η πιθανότητα κατά την αντικατάσταση αυτή μια επιχείρηση αντί να πάρει τους καινούριους φορολογικούς που λέγονται FIMAS, φορολογικοί μηχανισμοί άφησης και σήμανσης, να βάλει πάροχο. Έτσι. Είναι προφανές, νομίζω και θα φανεί από αυτό που θα πούμε, ότι ο κίνδυνος του να έχει φορολογικό μηχανισμό και τα προβλήματα που συνεπάγεται ένας φορολογικός μηχανισμός δεν συγκρίνονται με τις υπηρεσίες και του παρόχου. Έτσι. Είναι προφανές δηλαδή ότι ο πάροχος έχει το πλεονέκτημα. Αυτό το λέω στην αρχή, θα το πούμε και στην πορεία. Έτσι. Λοιπόν, ξεκινάμε με την ηλεκτρονική τιμολόγηση χονδρική στο δημόσιο δηλαδή. Ναι. Η ηλεκτρονική τιμολόγηση λοιπόν στο δημόσιο είναι, αφορά τους φορείς, τους αναφέροντες φορείς και αναφέροντες αρχές του δημοσίου που αυτή τη στιγμή αναθέτουν με συμβάσεις προμήθεια αγορών υπηρεσιών. Υποχρεούνται αυτοί οι φορείς να παραλαμβάνουν και να επεξεργάζονται ηλεκτρονικά τιμολόγια και οι επιχειρήσεις, οι οικονομικοί φορείς υποχρεούνται να τα υποβάλουν σύμφωνα με τον εθνικό μορφότυπο ηλεκτρονικού τιμολογίου για τιμολόγηση του δημοσίου. Αυτό σημαίνει πρώτον ότι ένας φορέας και χωρίς να είναι υποχρεωμένος μπορεί να τιμολογήσει με ηλεκτρονικό τιμολόγιο, χωρίς να είναι υποχρεωμένος, μπορεί να θέλει να το κάνει γιατί έχει τέτοια οργάνωση ή να έχει προσχωρήσει σε κίνητρα ηλεκτρονικής τιμολόγησης, θα πούμε παρακάτω, και δεν μπορεί το δημόσιο να αρνηθεί την παραλαβή ενός ηλεκτρονικού τιμολογίου. Ουσιαστικά αυτό που πρέπει να πούμε καταρχήν είναι ότι στην Ελλάδα υπάρχουν δύο εθνικοί μορφότυποι ηλεκτρονικού τιμολογίου. Το ηλεκτρονικό τιμολόγιο, το B2B, το business to business, έτσι, δηλαδή η τιμολόγηση χονδρικής από μια ιδιωτική επιχείρηση σε μια άλλη ιδιωτική επιχείρηση ή ακόμα και σε ένα σύλλογο, σε ένα νομικό πρόσωπο μη κερδοσκοπικό, αλλά όχι φορέα του δημοσίου. Και το B2G, δηλαδή η ηλεκτρονική τιμολόγηση ενός φορέα του δημοσίου, όχι απαραίτητα μόνο, δεν είναι το στενό δημόσιο, μιλάμε για τον ευρύτερο δημόσιο τομέα. Έτσι. Άρα έχουμε εθνικό μορφότυπο. Γιατί έχουμε εθνικό μορφότυπο? Διότι πρέπει το τιμολόγιο που όταν το τιμολογώ εγώ να ξέρω ότι εσύ μπορείς να το διαβάσεις. Λοιπόν, αυτή είναι η απόφαση 63.446 που βλέπετε εδώ. Τι λέει αυτή η απόφαση? Πρώτα απ' όλα, το ηλεκτρονικό τιμολόγιο έχει μοναδικό αριθμό. Θα μου πεις, εγώ το εκδίδω από το ERP μου, του δίνω σειρά και αριθμό. Θέλω εγώ σειρά α νούμερο 60. Ο πάροχος, όπως είναι εδώ η Impact, του βάζει ένα μοναδικό αριθμό δικό του, μια συμβολοσειρά, ένα μοναδικό αναγνωριστικό τιμολογίου. Είναι μια συμβολοσειρά η οποία φαίνεται καταλαβίστικη, αλλά περιέχει τι? Το αφημί του εκδότη, την ημερομηνία έκδοσης, τον άξονα αριθμό εγκατάστασης, δηλαδή τον αριθμό που έχει εγκατάσταση στο μητρό του τάξη που εξέδωσε το τιμολόγιο. Παραδείγματος χάρη 0 είναι πάντα η έδρα. 1, 2, 3 είναι τα αποκαταστήματα νούμερο 1, νούμερο 2, νούμερο 3. Το είδος του παραστατικού με βάση την κωδικοποίηση My Data, 1.1 τιμολόγιο πώλησης, 2.1 τιμολόγιο παροχής υπηρεσιών και ούτω καθεξής. Και τη σειρά και τον αριθμό που δώσατε εσείς από το σύστημά σας κατά την έκδοση του παραστατικού. Την τελική έκδοση βέβαια στην ουσία την κάνει ο πάροχος ενσωματώνοντας το μοναδικό αριθμό ηλεκτρονικού τιμολογίου. Αυτό το πεδίο υπάρχει και στα B2B τιμολόγια, όπως υπάρχουν και όλα αυτά που βλέπουμε εδώ. Έτσι. Στα B2G όμως υπάρχουν κάποια παραπάνω πεδία. Στα B2G λοιπόν δεν μπορείς να τιμολογήσεις μόνο με το αφημί. Σήμερα σε ένα έντυπο τιμολόγιο βάζω το αφημί, τιμολογώ, ας πούμε, όπως τα βούμε δημόσια αφηνών στην πιλωτική εφαρμογή της ηλεκτρονικής τιμολόγησης, το τυπώνω, το πάω στη διεύθυνση προμηθειών του Δήμου Αθηναίων και λέω πάρτε το τιμολόγιο, πάρτε και τη φορολογική ενημερότητα κλπ. Για να ανοίξετε ένα φάκελο παπάνης να με πληρώσετε. Όταν στέλνεις ένα ηλεκτρονικό τιμολόγιο, χρειάζεσαι ναι μεν την επωνυμία του αγοραστή και το αφημί του, αυτό το ξέραμε ήδη, χρειάζεται και κάτι άλλο. Κωδικό αναθέτουσας αρχής,
ένα νέο κωδικό που είναι απαραίτητος σε κάθε δημόσιο φορέα που τιμολογείται και ο οποίος δουλεύει παράλληλα με το ΑΦΜΗ. Και γιατί δουλεύει παράλληλα με το ΑΦΜΗ? Πάρα πολλοί φορείς έχουν το ίδιο ΑΦΜΗ. Ενώ έχουν διοικητική αυτοτέλεια και αναθέτουν συμβάσεις οι ίδιοι, έχουν το ίδιο ΑΦΜΗ. Να σας πω ένα παράδειγμα. Είναι διαφορετικό να τιμολογείς, ας πούμε, τη ΔΥΠΑ, τον πρώην ΟΑΕΔ, στην έδρα του εδώ, που είναι στους Τράχονες, και διαφορετικό να τιμολογείς μία υπηρεσία του ΟΑΕΔ στην Περιφερειακή Διεύθυνση Αττικής. Έχουν άλλο αριθμό μητρώου αυτοί οι δύο. Έτσι. Και χρειάζεται επίσης και η ηλεκτρονική διεύθυνση αυτού του φορέα στο δίκτυο διαχείρισης ηλεκτρονικών τιμολογίων. Έτσι. Δηλαδή, στην ουσία, χρειάζεται και μία ηλεκτρονική διεύθυνση ενσωματωμένη στο τιμολόγιο. Τι άλλο χρειάζεται? Μπορείς να βάλεις την οργανική μονάδα του αγοραστή. Δεν αρκεί να τιμολογήσεις με το Δήμο Αθηναίων. Μπορείς να αναφέρεις και την μονάδα, παραδείγματος χάρη, την κοινωνική υπηρεσία του Δήμου, την οποία αφορά το τιμολόγιο, ή τον τάδε υπάλληλο που είναι υπόλογος χρηματικού εντάλματος προπληρωμής και σε αυτόν στέλνεις το τιμολόγιο, ή ένα διαχειριστή πάγιας προκαταβολής. Άρα, μιλάμε και για την εσωτερική υπομονάδα του φορέα στην οποία απευθύνεται το τιμολόγιο. Έτσι, μπορεί να βάλεις ένα κείμενο δηλαδή, ώστε να ξέρει ο φορέας να το παραλάβει σε ποιον απευθύνεται το τιμολόγιο μέσα στο φορέα. Ένα διαφορετικό πεδίο που έχουν τα ηλεκτρονικά τιμολόγια του δημοσίου είναι το εξής. Περιέχουν ένα κωδικό και μία κάθετο. Ο κωδικός είναι 1, 2 ή 3. 1 και κάθετος είναι η δέσμευση, ο ΑΔΑ ανάληψη από τον τακτικό προϋπολογισμό, που σημαίνει ότι το τιμολόγιο αυτό θα πληρωθεί από ένα κονδύλι του τακτικού προϋπολογισμού. 2 και κάθετος είναι ο κωδικοποιημένος ενάριθμος του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων. Άρα, εάν βάλω 2 και κάθετος, σημαίνει ότι το υποσύστημα του ολοκληρωμένου πληροφοριακού συστήματος διαχείρισης των δημοσιονομικών, το οποίο είναι αφιερωμένο στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, εκεί θα πάει αυτό το τιμολόγιο. Έτσι, γιατί αφορά κονδύλι του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων. Εάν βάλει 3 και κάθετος, τότε αυτό σημαίνει ότι το τιμολόγιο αυτό πληρώνεται από έναν τοπικό προϋπολογισμό ενός νομικού πρόσωπου δημοσίου δικαίου. Επίσης, χρειάζεται στο ηλεκτρονικό τιμολόγιο του δημοσίου να μπει ο ΑΔΑΜ, ο αριθμός διαδικτυακής ανάρτησης μητρώου στο ΚΙΜΔΙΣ, έτσι, στο Κεντρικό Ηλεκτρονικό Μητρώο Δημοσίων Συμβάσεων. Εάν υπάρχει τέτοια υποχρέωση, εάν υπάρχει υποχρέωση ανάρτησης, πρέπει να βάλεις τον αριθμό της ανάρτησης μέσα στο τιμολόγιο. Αν δεν υπάρχει, γιατί υπάρχουν περιπτώσεις όπου οι συμβάσεις δεν είναι υποχρεωτικό να αναρτηθούν ή δεν υπάρχει σύμβαση. Γίνεται μια απευθείας ανάθεση, γίνεται μια απευθείας αγορά χωρίς σύμβαση. Εκεί μπαίνει το 0, στη συμπλήρωση του τιμολογίου. Κάτι άλλο που υπάρχει μόνο στα τιμολόγια του δημοσίου. Εάν έχετε λάβει μια προκαταβολή για το έργο, συνήθως σε συμβάσεις σημαίνει αυτό, ιδίως σε έργα, και πρέπει η προκαταβολή να αποσβεστεί από το τιμολόγιο και επιπλέον πολλές φορές το δημόσιο χρεώνει και τόκους στην προκαταβολή, έτσι, δηλαδή στην προκαταβολή αυτή χρεώνει έσοδα, η απόσβεση προκαταβολής και ο τόκος σε επίπεδο του τιμολογίου περιλαμβάνονται υποχρεωτικά στο τιμολόγιο το ηλεκτρονικό, ώστε να μειώνεται το πληρωτέο ποσό, το τελικό πληρωτέο ποσό. Ένα άλλο σημαντικό είναι ο κωδικός CPV. Έτσι. Ο κωδικός CPV είναι η κωδικοποίηση CPV, Common Procurement Vocabulary. Έτσι. Είναι 9.454 κωδικοί, αν θυμάμαι καλά. Είναι ένα κωδικολόγιο για όλα τα αγαθά και τις υπηρεσίες που αγοράζει το δημόσιο και είναι πανευρωπαϊκού χαρακτήρα. Έτσι. Όλοι οι δημόσιοι φορείς σε όλη την Ευρώπη χρησιμοποιούν το ίδιο κωδικολόγιο. Συνήθως οι συμβάσεις όταν αναρτώνται έχουν κωδικό CPV. Όταν τιμολογείς μια σύμβαση πρέπει να τιμολογείς με βάση κωδικού CPV. Άρα δεν αρκεί ο δικός σου κωδικός, γιατί προφανώς εσύ έχεις μια αποθήκη, έχεις ένα κωδικό για τα είδη ή για τις υπηρεσίες. Δεν αρκεί αυτό. Πρέπει να γράψεις και τον κωδικό CPV στο τιμολόγιο, ώστε να μπορούν να διασταυρώσουν ότι αυτό που πουλάς είναι αγαθά που περιέχονται στη σύμβαση που τιμολογεί στο δημόσιο. Τι δεν αποτελεί ηλεκτρονικό τιμολόγιο? Υπάρχει μια σύγχυση στην αγορά. Συχνά βλέπω διαφημίσεις στο ίντερνετ που λένε το εξής. Με τη δικιά μας τιμολογία θα κάνετε ωραία ηλεκτρονική τιμολόγηση, με το δικό μας πρόγραμμα θα κάνετε ηλεκτρονική τιμολόγηση. Ηλεκτρονικό τιμολόγιο δεν σημαίνει μηχανογραφημένο τιμολόγιο.
οι τιμολογέρες δεν παράγουν ηλεκτρονικά τιμολόγια όταν δεν υπάρχει πάροχος, παράγουν μηχανογραφημένα τιμολόγια που τα τυπώνεις και τα δίνεις. Δεν είναι ηλεκτρονικό τιμολόγιο το να σκανάρεις ένα τιμολόγιο, να το στείλεις. Το λέμε αυτό στην καθομιλουμένη, λέμε σου στείλα ένα ηλεκτρονικό τιμολόγιο, ένα PDF με mail, αυτό είναι έγχαρτο. Ένα σκαναρισμένο σε μορφή PDF τιμολόγιο δεν είναι ηλεκτρονικό, είναι χάρτινο, είναι έντυπο τιμολόγιο, ας είναι σε μορφή εικόνας και δεν εννοεί αυτό το δημόσιο όταν μιλάει για ηλεκτρονικά τιμολόγια. Έτσι. Δεν εννοεί αυτό, εννοεί να λάβει αρχείο από έναν πάροχο που να μπορεί να το αναγνωρίσει αυτόματα και να το διαβάσει. Έτσι. Όχι να στείλει μια εικόνα. Εδώ είναι σημαντικό ότι η τιμολογέρα ΤΣΑΔΕ, το τιμολόγιο που είναι μια εφαρμογή του MyData που είναι διαθέσιμη σε όλους και είναι μια μορφή ηλεκτρονικής τιμολογέρας, δεν επιτρέπεται να τιμολογεί B2G, όπως δεν επιτρέπεται να τιμολογεί λιανική, όπου πρέπει να υπάρχει φορολογικός μηχανισμός. Εξαιρείται η τιμολογία της ΑΔΕ από λιανική, αν πρέπει να έχει φορολογικό μηχανισμό, εξαιρείται και από τα B2G. Η ΑΔΕ δεν είναι πάροχος. Το ηλεκτρονικό τιμολόγιο της ΑΔΕ είναι ένα PDF, άρα δεν είναι ηλεκτρονικό τιμολόγιο, είναι ένα PDF. Έτσι. Άρα, ένας μικρομεσαίος που περιμένει να τιμολογήσει το δημόσιο με την τιμολογία της ΑΔΕ δεν μπορεί να το κάνει. Εάν σήμερα τιμολογήσετε το δημόσιο, όχι με τη μορφή που έχει ένα ηλεκτρονικό τιμολόγιο του δημοσίου, αλλά με τη μορφή που έχει ένα ηλεκτρονικό τιμολόγιο B2B, αυτό δεν είναι ηλεκτρονικό τιμολόγιο, γιατί δεν ακολούθησε τη σωστή πορεία που κάνει ένα ηλεκτρονικό τιμολόγιο, αλλά το στείλατε απλώς σε ένα email. Άρα, κάθε τιμολόγιο που έχει δομή τιμολόγιο B2B, ιδιωτικού μορφής τιμολογίου για ιδιωτική τιμολόγηση χονδρικής, δεν είναι ηλεκτρονικό τιμολόγιο το δημόσιο, αντιμετωπίζεται σαν έντυπο από τις διαδικασίες του. Έτσι. Τώρα, η 52.445 είναι η υπουργική απόφαση που λέει το εξής. Από 13 Ενάτου, εδώ και 2 εβδομάδες, ξεκινάει η υποχρέωση πιλωτικά 11 φορέων για νέες συμβάσεις που συνάπτονται από 13 Ενάτου και εκτελούνται από εκεί και πέρα, να έχουν όρο αυτές οι συμβάσεις μέσα, θα έχουν ένα όρο που λέει εάν η σύμβαση αυτή υπογραφή υλοποιείται με ηλεκτρονική τιμολόγηση. Άρα όλα τα τιμολόγια μια σύμβαση που έχει αυτούς τους όρους είναι ηλεκτρονικά, υποχρεωτικά. Δεν μπορεί να πεις αυτό είναι μικρής αξίας, άστο τώρα, δεν πειράζει. Έτσι, όλα είναι ηλεκτρονικά. Οι φορείς που βλέπετε έχουν ξεκινήσει πιλωτικά για τις νέες συμβάσεις, το Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών, το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης, το Υπουργείο Μετανάστευσης και Ασύλου, από τοπική αυτοδιοίκηση των Δήμων Αθηναίων, η Εθνική Κεντρική Αρχή Προμηθειών Υγείας που έχει σχέση με τα νοσοκομεία, τις προμήθειες των νοσοκομείων, η Αποδιώδια η Εγνατία, η Κοινωνία της Πληροφορίας που συντηρεί το e-government, το Οικονομικό Πανεπιστήμιο από πανεπιστήμια, η πρώην ΑΣΟΕ, η Αττικό Μετρό που λέγεται τώρα Ελληνικό Μετρό από εταιρείες συγκοινωνιών και από κοινοφελείς οργανισμούς η ΕΙΔΑΠ και η Εθνική Κεντρική Αρχή Αγορών του Υπουργείου Ανάπτυξης και Επενδύσεων. Τα επόμενα στάδια στην ηλεκτρονική τιμολόγηση θα είναι τα εξής. Θα είναι η ηλεκτρονική τιμολόγηση από 1η του 24 για την κεντρική διοίκηση, Υπουργεία, την ΑΔΕ, τις ένοπλες δυνάμεις, τα σώματα ασφαλείας, όλοι αυτοί είναι κεντρική διοίκηση. Αυτοί ξεκινάνε για νέες συμβάσεις από 1η του 24 να βάζουν τον όρο της ηλεκτρονικής τιμολόγησης υποχρεωτικά. Άρα όλες οι νέες συμβάσεις θα έχουν ηλεκτρονική τιμολόγηση. Από 1η Ιουνίου είναι οι λοιπές αναθέτουσες αρχές, ας πούμε τα νοσοκομεία και οι οποίοι ανήκουν εδώ, η τοπική αυτοδιοίκηση, οι δήμοι ανήκουν εδώ, τα λοιπά νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου ανήκουν στην 1η Ιουνίου και από 1η του 25 ξεκινάνε και οι δαπάνες χωρίς σύμβαση, οι λοιπές δαπάνες. Διότι δεν έχουν όλες τις δαπάνες στο δημόσιο σύμβαση, υπάρχουν και απευθείας αγορές, αναθέσεις κλπ. Κάθε δαπάνη για την οποία δεν υπάρχει σύμβαση θα πάει από 1η του 25 σε ηλεκτρονική τιμολόγηση. Ποιος θα εξαιρείται? Θα εξαιρούνται οι συμβάσεις ίσονος σημασίας, ίσονος αξίας λέγονται, δηλαδή συμβάσεις δημόσιες που η εκτιμόμενη αξία του αντικειμένου της σύμβασης, είτε μιλάμε συνολικά για την προμήθεια αγαθών ή για την αγορά υπηρεσιών, θα είναι 2.500 ευρώ μαζί με το ΦΠΑ. Αυτές οι συμβάσεις θα εξαιρεθούν από ηλεκτρονική τιμολόγηση, έτσι. Δεν θα υπαχθούν επίσης σε ηλεκτρονική τιμολόγηση οι απλές δαπάνες
τα μεμονωμένα τιμολόγια δαπάνης που δεν αφορούν συμβάσεις, αλλά αφορούν μεμονωμένες συναλλαγές του δημοσίου, των οποίων η αξία θα είναι μέχρι 2.500 ευρώ μαζί με το ΦΠΑ. Άρα είναι μεμονωμένο τιμολόγιο. Πήγε, ξέρω εγώ, επισκέβασε ένα όχημα ένας φορέας του δημοσίου. Το συνεργείο το τιμολόγησε. Αυτό το τιμολόγιο είναι μέχρι 2.500 ευρώ. Δεν θα απαιτείται να είναι ηλεκτρονικό. Το δημόσιο έχει εξαιρέσει τον εαυτό του. Από τι τον έχει εξαιρέσει? Τον έχει εξαιρέσει από την ηλεκτρονική τιμολόγηση. Το λέω αυτό γιατί το δημόσιο τιμολογεί και το ίδιο. Υπάρχουν δημόσιες συμβάσεις μεταξύ φορέων του δημοσίου, όπου ένας φορέας του δημοσίου τιμολογεί τον άλλον, εξαιρούνται από ηλεκτρονική τιμολόγηση φορές του δημοσίου. Όταν τιμολογούν άλλες φορές του δημοσίου, εξαιρούνται οι αναθέτουσες αρχές. Όταν τιμολογούν άλλοι αναθέτουσες αρχή, γιατί έχουν σύμβαση μαζί τους, εξαιρούνται οι συμβάσεις παραχώρησης μεταξύ φορέων του δημοσίου. Άρα το ίδιο το δημόσιο δεν απαιτείται να εκδίδει ηλεκτρονικά τιμολόγια, όλοι οι άλλοι απαιτούνται όμως να προχωρήσουν στη ηλεκτρονική τιμολόγηση. Και πάντα η ηλεκτρονική τιμολόγηση σημαίνει ηλεκτρονική τιμολόγηση μέσω παρόχου. Καμία άλλη μορφή τιμολόγηση δεν γίνεται δεκτή. Ένα πεδίο που υπάρχει στα ηλεκτρονικά τιμολόγια και δεν υπάρχει στα B2B τιμολόγια, αλλά υπάρχει μόνο στα B2G τιμολόγια, είναι η κατάσταση του ηλεκτρονικού τιμολογίου. Τα ηλεκτρονικά τιμολόγια, τα B2G, τα ηλεκτρονικά τιμολόγια που τιμολογεί στο δημόσιο, έχουν ένα κωδικό που δείχνει την κατάσταση του τιμολογίου. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι όταν εκδίδεται ένα τιμολόγιο, όταν υποβάλλεται όταν εκδίδεται, το εκδίδει το ERP και το υποβάλλει στον πάροχο για να ολοκληρώσει την έκδοση του τιμολογίου. Ο πάροχος το καταθέτει για έλεγχο στο κέντρο διαλειτουργικότητας. Αυτό τι σημαίνει? Τα ηλεκτρονικά τιμολόγια B2G δεν τα παίρνει απευθείας ο αγοραστής, όπως συμβαίνει με τα έντυπα τιμολόγια. Ένα έντυπο τιμολόγιο θα πάτε στο πρωτόκολλο του Δήμου Αθηναίων, να το πρωτοκολλήσετε, να το πάρει η Διεύθυνση Προμηθειών. Το ηλεκτρονικό τιμολόγιο το στέλνει ο πάροχος σε μια ενιαία πύλη πρόσβασης ηλεκτρονικών τιμολογίων που λειτουργεί στο e-government, στο κέντρο διαλειτουργικότητας, υπό την φροντίδα και τα συστήματα της Γενικής Γραμματείας Πληροφοριακών Συστημάτων. Άρα, ένα ηλεκτρονικό τιμολόγιο, εάν υποβάλλεται πρώτα για έλεγχο από τον πάροχο, εάν είναι εντάξει, ο τεχνικός έλεγχος πει ότι εμείς θα το αποδεχτούμε, τότε γίνεται κωδικός κατάστασης 0, το βλέπετε το 0. Παραλαβεί από το κέντρο διαλειτουργικότητας, το παραλαμβάνει. Πριν το παραλάβει όμως, πριν υποβληθεί, το υποβάλλει πρώτα ο πάροχος στο My Data, το γνωστό το My Data, και παίρνει mark. Έτσι, υποβάλλεται αφού έχει υποβληθεί στο My Data. Εάν ο έλεγχος δείξει ότι το ηλεκτρονικό τιμολόγιο δεν θα προχωρήσει, δεν γίνεται δεκτό, είτε γιατί έχει τεχνικά λάθη, είτε γιατί δεν έχει όλα τα απαραίτητα πεδία, είτε γιατί έχει λογικά λάθη. Λογικά λάθη σημαίνει τι? Δεν βρίσκει η Γενική Γραμματεία Πληροφοριακών Συστημάτων ποιος είναι ο φορέας αγοραστής. Δεν έχει αριθμό μητρώου αναφέροντα φορέα σωστό. Δεν έχει σωστά γραμμένη τη σύμβαση, με αποτέλεσμα να μην μπορεί να τη βρει. Ποια είναι η σύμβαση? Εκεί ο κωδικός κατάστασης είναι μείον. -1, -2, -3, -4. Τα νούμερα σημαίνουν κάποιο λάθος. Έτσι. Λάθος όσον αφορά το φορέα, λάθος όσον αφορά το κονδύλι του τακτικού προϋπολογισμού, λάθος όσον αφορά το κονδύλι του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων ή άλλο τεχνικό λάθος. Όταν ένα τιμολόγιο πάρει κωδικό μείον, δεν εκδόθηκε ποτέ. Το υπέβαλε για έλεγχο ο πάροχος στη Γενική Γραμματεία Πληροφοριακών Συστημάτων και Δημόσιας Διοίκησης και βλέποντας ότι στον έλεγχο το απορρίπτει, δεν το εκδίδει, το γυρνάει πίσω και σου λέει έχει αυτό το λάθος. Εάν απαντήσει θετικά η Γενική Γραμματεία, το υποβάλλει, επειδή είναι πολύπλοκα τα ηλεκτρονικά τιμολόγια, και το παραλαμβάνει και είναι κατάσταση 0. Και πότε το παραλαμβάνει ο αγοραστής? Στη συνέχεια το παραλαμβάνει με φροντίδα της Γενικής Γραμματείας Πληροφοριακών Συστημάτων. Υπάρχει ένα δίκτυο διακίνησης ηλεκτρονικών τιμολογίων και υποβάλλεται εκεί το ηλεκτρονικό τιμολόγιο. Οπότε το παραλαμβάνει στη διεύθυνσή του ο αγοραστής, ας πούμε ο Δήμος Αθηναίων, και τότε παίρνει κωδικό κατάσταση 1. Κωδικός κατάσταση 1 τι σημαίνει? Το πήρε ο αγοραστής. Ο αγοραστής, που είναι ο φορέας του δημοσίου, που είναι ο πελάτης σας, θα το βάλει σε κατάσταση 3. Θα το αναθέσει σε έναν υπάλληλο, σε επεξεργασία. Ο υπάλληλος θα το δει, όπως κοιτάει τα έντυπα τιμολόγια. Εσείς τώρα θα έχετε εμπειρία, φαντάζομαι, το εμπόριο. Τι σημαίνει το δημόσιο? Το δημόσιο ζητάει ένα σωρό χαρτιά για ένα τιμολόγιο. Βλέπει ότι σου λείπει η ασφαλιστική ενημερότητα, το βάζει υπό αμφισβήτηση. Κωδικό κατάσταση 7. Σου στέλνει ένα μήνυμα
μέσω του κέντρου διαλειτουργικότητας και σου λέει θέλω ασφαλιστική ενημερότητα. Του το στέλνεις εσύ, το πρωτοκολλείς, πας το προκαλείς ή το στέλνεις με ένα mail. Το δέχεται, έχει καλώς. Δεν το δέχεται, μπορεί να συμβαίνει κάτι σοβαρότερο, να μην είναι ασφαλιστική ενημερότητα, μπορεί η τιμολόγια να απορριφθεί. Η κατάσταση 4 σημαίνει οριστική απόρριψη του τιμολογίου, σου ζητάει πιστωτικό, δεν θα το περάσω ποτέ, δεν θα το πληρώσω ποτέ. Εάν το θέμα δεν ήταν να απορριφθεί, αλλά τελικά να ξεπεραστεί το πρόβλημα και να πληρωθεί, τότε μετά, αφού τεθεί υπό αμφισβήτηση και γίνει αποδεκτό αυτό, γίνεται αποδοχή. Έτσι, αποδοχή του τιμολόγιο, είναι έτοιμο για πληρωθεί, άρα είναι στην κατάσταση 2 και μετά ακολουθεί η κατάσταση μερικής πληρωμής αν το πληρώσουν σε πολλές δόσεις, κωδικός κατάστασης 6 με μερική πληρωμή ή κωδικός κατάστασης 5 που είναι η ολική εξόφληση και πάβει να το παρακολουθεί το ηλεκτρονικό τιμολόγιο, η Γενική Γραμματεία Πληροφοριακών Συστημάτων. Εδώ είναι σημαντικό να πούμε το εξής, ότι η 1138 που βλέπετε εδώ, που είναι η απόφαση για το My Data, λέει το εξής. Εάν μια επιχείρηση χρησιμοποιεί πάροχο για την έκδοση ηλεκτρονικών τιμολογίων, έστω και εν μέρη, γιατί χρειάζεται, γιατί είναι προμηθευτής του δημοσίου, ξέρετε, το δημόσιο είναι ο μεγαλύτερος πελάτης στην Ελλάδα. Σχεδόν όλες οι επιχειρήσεις το τιμολογούν, σχεδόν όλες. Εάν λοιπόν έρθει το δημόσιο και σου πει, εγώ θέλω ηλεκτρονικό τιμολόγιο, δεν μπορεί στη χονδρική να την εκδίδεις παρά μόνο με πάροχο. Μόνο τη λιανική μπορείς να την εκδίδεις έτσι, με ταμιακές, με φορολογικούς μηχανισμούς. Αν θες φυσικά μπορεί να βάλεις τον πάροχο παντού. Η χονδρική λοιπόν λέει αυτή η απόφαση στο άρθρο 4 παράγραφος 6α, εάν περάσει σε πάροχο, θα περάσει όλοι στον πάροχο. Και το B2B και το B2G, όλα τα τιμολόγια. Έχεις όμως προθεσμία 6 μηνών από την ώρα που ξεκινάς την εργασία με έναν πάροχο για να προσαρμοστείς στο να έχεις αποκλειστική έκδοση στοιχείων μέσω του παρόχου. Άρα για 6 μήνες μπορεί να εκδίσεις και χειρόγραφο, μπορεί να έχεις και κανένα τυπωμένο. Μετά τους 6 μήνες μόνο ο πάροχος. Έτσι, μόνο ο πάροχος θα διαβάσει το My Data, μόνο ο πάροχος θα αναλαμβάνει την έκδοση των παραστατικών. Εδώ να πούμε κάτι άλλο. Οι πάροχοι είναι το μέλλον, όπως ακριβώς ακούμε τώρα ότι ενώ όλοι έχουμε υγρά καύσιμα στα αυτοκίνητα, τρέχουν, ξέρω εγώ, περισσότερα από εμάς έχουν βενζίνη ή πετρέλαιο, ακούμε ότι τα ηλεκτρικά θα είναι το στάνταρ στο μέλλον και θα καταργηθούν τα υγρά καύσιμα. Αυτό συμβαίνει και με τους παρόχους. Έτσι. Οι πάροχοι είναι το μέλλον. Βλέπετε εδώ ένα άρθρο, το άρθρο 5 των ελληνικών λογιστικών προτύπων, νόμου 4.308/14 που αφορά τα ελληνικά λογιστικά πρότυπα, όπου μπήκε στο άρθρο 5 μία παράγραφος, η 9 με 3 υποπαραγράφους, 9α, 9β, 9γ, που λέει το εξής. Τα δελτία αποστολής για την εκπλήρωση των υπόχρεων διακίνησης αγαθών, τα σχετικά παραστατικά, δηλαδή τα δελτία αποστολής ή τα τιμολόγια δελτία αποστολής, εκδίδονται ψηφιακά με συγκεκριμένες προδιαγραφές και σημάνσεις και διαβάζονται απευθείας στην ΑΔΕ. ΑΔΕ, όταν λέει ΑΔΕ, εννοεί το My Data. Έτσι. Με κοινή απόφαση του Υπουργού Οικονομικών και του Διοικητή της ΑΔΕ, εξειδικεύεται η έκτηση εφαρμογής και καθορίζεται ο χρόνος διαβίβασης, εξαιρέσεις και έναρξη ισχύων. Η απόφαση αυτή δεν υπάρχει. Υπάρχουν πληροφορίες όμως ότι θα βγει τον επόμενο μήνα. Έχει γίνει ήδη το νομοθετικό πλαίσιο που λέει το εξής. Σήμερα στο My Data στέλνεις μόνο τα τιμολόγια σαν αξίες, όχι σαν είδη, όχι σαν ποσότητες, μόνο σαν αξίες. Στο μέλλον τα τιμολόγια παύλα δελτία αποστολής θα πηγαίνουν και σαν ποσότητες. Και στο μέλλον θα διαβάζονται και τα δελτία αποστολής. Ο στόχος είναι ο εξής. Τα παραστατικά να εκδίδονται πριν την έναρξη της μεταφοράς. Πριν ξεκινήσει το φορτηγό να έχει πάρει μάρκ το δελτίο και να έχει διαβιβαστεί. Με απόφαση του διοικητή της ΑΔΕ, λοιπόν, λέει αυτό το άρθρο, καθορίζεται ειδικότερα τις υποχρεώσεις των υπόχρεων οντοτήτων, οι προδιαγραφές, το περιεχόμενο, ο μορφότυπος των ψηφιακών παραστατικών διακίνησης, ο τρόπος και τα κανάλια διαβίβασης αυτών. Έρχονται τα δελτία αποστολής. Τα ψηφιακά δελτία αποστολής και τα ψηφιακά τιμολόγια δελτία αποστολής και οι αποδείξεις λιανικής όταν συνοδεύουν αντικείμενα, εμπορεύματα ως συνοδευτικό έγγραφο, τα φορτώνεται ξέρω, σε ένα courier κάτι, θα παίζουν ρόλο και δελτίων αποστολής. Θα έχουμε στο My Data λοιπόν παραστατικά κατηγορίας 9. 9.2 είναι τα συγκεντρωτικά δελτία αποστολής. Αυτά που εκδίδει κάποιος που κάνει διανομές, ξεκινάει το πρωί το φορτηγό και δεν ξέρει που θα τα παραδώσει. Στην πορεία παίρνει παραγγελίες επί του φορτηγού και εκδίδει. 9.1 παραστατικά διακίνηση σχετιζόμενα. Δελτία αποστολής σχετιζόμενα ή 9.3
απλά παραστατικά διακίνησης, απλά δελτία αποστολής μη συσχετιζόμενα. Επίσης, θα υπάρχουν παραστατικά ανάποδα δελτία αποστολής επιστροφών. Πας να φορτώσεις από έναν πελάτη, δεν έχει αυτός δελτίο, σου λέει να εκδώσεις εσύ ένα δελτίο να τα πάρεις πίσω τα πράγματα και εκδίδεις ή παραστατικό διακίνηση ανάποδο, ως οδηγής παραλαβής, να φέρω στην αποθήκη και να διώξω, έτσι, ή συσχετιζόμενο 10.1 ή μη συσχετιζόμενο 10.2. Ανάποδα δελτία λοιπόν, συσχετιζόμενο με τι? Με αυτό που έχει στείλει. Άρα ένα δελτίο αποστολής που έχει στείλει έχει ένα επιστροφής συσχετιζόμενο. Τώρα, πάμε στη λιανική, γιατί εδώ κυρίως έχετε λιανική. Είπαμε λίγο για τη χονδρική και για τα δελτία αποστολής. Τι γίνεται με τη λιανική? Η έκδοση παραστατικών λιανικής μέσω παρόχου είναι προαιρετική. Είναι ευκαιρία τώρα να σκεφτώ το εξής. Αν πρέπει να επιλέξω πάροχο για τη λιανική. Γιατί είναι ευκαιρία? Πάμε σε αναβαθμίσεις όλων των ταμειακών μηχανών και απόσυρση όλων των φορολογικών μηχανισμών. Άρα είμαστε μπροστά σε δαπάνες και επενδύσεις για τις επιχειρήσεις. Και ίσως είναι ευκαιρία να σκεφτώ αν πρέπει να έχω πάροχο ή να συνεχίσω με νέου τύπου φορολογικούς μηχανισμούς. Προφανώς ένα θέμα είναι το εξής. Υπάρχουν φορολογικά κίνητρα όταν υιοθετείται η καθολική ηλεκτρονική τιμολόγηση μέσω παρόχου. Ένα άλλο θέμα, το οποίο θα σας το πω τώρα εκτός παρουσίασης, είναι το εξής. Υπάρχουν πληροφορίες ότι η ΑΔΕ και το Υπουργείο Οικονομικών έχουν ετοιμάσει έτοιμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση για να δοθεί κατά παρέκκληση άδεια στην ελληνική κυβέρνηση να θεσπίσει υποχρεωτική ηλεκτρονική τιμολόγηση. Για όλους ανεξαιρέτως. Αυτό δεν μπορεί να το κάνει η ελληνική κυβέρνηση σήμερα, δίνει κίνητρα, γιατί όπως σας είπα απαιτεί τη ειδική άδεια η οποία δεν έχει δοθεί στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Είναι παρέκκληση. Αυτό έχει ζητήσει η Ιταλία, έχει ζητήσει τέτοια άδεια και οι πολύ μεγάλες οντότητες εκδίδουν μόνο ηλεκτρονικά τιμολόγια. Υπάρχουν πληροφορίες ότι ετοιμάζεται αυτό. Για το 2025, λένε πληροφορίες, θα δούμε. Έτσι. Σήμερα θα πούμε παρακάτω ότι έχει δοθεί μεγάλη ένταση στη διασύνδεση των POS. Δηλαδή, οι φορολογικοί μηχανισμοί θα διασυνδεθούν με τα POS, με τα μηχανάκια που έχετε για τις κάρτες ή με ηλεκτρονικά POS που λειτουργούν μόνο με software, παραδείγματος χάρη σε ιστοσελίδες ή μπορεί να έχεις το κινητό σου. Θα διασυνδεθούν γιατί θεωρείται αυτό μεγάλο βήμα για τη φοροδιαφυγή, όμως έχει παράπλευρες απώλειες κάτι τέτοιο. Τι παράπλευρες απώλειες? Δυσκολεύει τις συναλλαγές. Έτσι, όπως θα πούμε, δυσκολεύει τις συναλλαγές. Παραδείγματος χάρη, δεν είναι δυνατή η έκδοση, η πληρωμή με δύο τρόπους πληρωμής. Έτσι, να πας σε ένα ταμείο, να πληρώσεις τη μισή απόδειξη με μετρητά και την άλλη μισή με κάρτα. Δεν θα μπορεί να γίνει αυτό. Πρέπει να τονίσω ότι σήμερα η υποχρέωση διασύνδεση των POS με τους παρόχους δεν υφίσταται. Μόνο για τους φορολογικούς υφίσταται. Σήμερα επίσης, επειδή 1η Νοεμβρίου έχει ανακοινωθεί ότι θα αρχίσει η διαβίβαση από τους φορολογικούς μηχανισμούς στο MyData μέσω του eSend, σήμερα οι πάροχοι στέλνουν ολοκληρωμένες διαβιβάσεις παραστατικών στο MyData ήδη. Όταν θα αρχίσει να κατεβάσει το eSend στο MyData, θα διαπιστώσετε ότι οι φορολογικοί μηχανισμοί δεν κάνουν ολοκληρωμένες εγγραφές στο MyData, διαβιβάζουν μόνο τη συνόψη, μόνο την αξία και το ΦΠΑ και θα δημιουργηθεί μια νέα εργασία για τα λογιστήρια που θα λέγεται αποδοχή και χαρακτηρισμών των πωλήσεων λιανικής που κάνουν οι φορολογικοί μηχανισμοί και συμφωνία με τους φορολογικούς. Μια νέα διαδικασία χρονοβόρα. Έτσι. Ένα πολύ σοβαρό θέμα, το οποίο θα το αναφέρουμε παρακάτω, είναι το εξής. Όλη την προηγούμενη χρονιά, από την άνοιξη μετά, διαπιστώθηκε ότι το ΣΔΟΕ και τα συνεργεία ελέγχου είχαν οδηγίες να ελέγχουν εάν οι φορολογικοί μηχανισμοί διαβιβάζουν στο eSend και αν έχουν διαβιβάσει τις τελευταίες 24 ώρες. Για διάφορους λόγους, οι φορολογικοί μηχανισμοί μπορεί να μην έχουν καταφέρει να διαβιβάσουν. Οι λόγοι μπορεί να είναι πέραν της επιχείρησης. Μπορεί βέβαια να έχει χαλάσει το router, μπορεί να έχει βγει το καλώδιο από το φορολογικό μηχανισμό, μπορεί να έχει προβλήματα ο τεστ στην περιοχή, μπορεί να έχει πέσει το ρεύμα, μπορεί να μην είναι σε καλή μέρα το τάξης, μπορεί να έχει κολλήσει, είναι μηχανήματα, οι μηχανισμοί κολλάνε, έτσι, όλα αυτά. Το θέμα είναι το εξής, ότι μιλάμε για άμεση διακοπή λειτουργίας επιχείρησης από 2 έως 10 ημέρες, ανάλογα με το πόσες φορές έχει κάνει την παράβαση αυτή, την ώρα που γίνεται ο έλεγχος. Άρα σας αντιμετωπίζει ως φοροδιαφυγή. Μπορώ εγώ να εκδίδω μέσω παρόχου τη λιανική μου? Μπορείτε.
Μπορείτε να κρίνετε μέσω παρόχου τη λιανικής σας με τη χρήση υπηρεσιών παρόχου. Αυτό λέει το άρθρο 12 παράγραφος 10 των ελληνικών λογιστικών προτύπων. Αντί να χρησιμοποιείτε φορολογικούς μηχανισμούς, είναι θέμα επιλογής. Έχω κίνητρα, έχετε κίνητρα. Τα κίνητρα έχουν λήξει. Αναμένετε παράταση για το 2024. Το είχα πει και τις προάλλες, αλλά όχι ότι τα κάνουμε εμείς, νομίζετε, αλλά το είχα πει ότι θα δοθεί παράταση, γιατί ξέρουμε ότι τα κίνητρα τα παρατείνουν χρόνο, το κάνουν εδώ και 3 χρόνια. Το παρατείναν για το 23 ήδη και τώρα παρατείνονται για το 24. Ποια είναι τα κίνητρα? Πρώτα απ' όλα παραγραφή. Αν σε μια χρήση περάσει σε καθολική ηλεκτρονική τιμολόγηση, αποκλειστικά μέσω παρόχου, τα πάντα, ούτε ταμιακές να έχεις, έτσι, τα πάντα. Και η λιανική σου παραγράφουν τη χρονιά 2 χρόνια νωρίτερα, από 5 χρόνια στα 3. Η παραγραφή γίνεται σε 3 χρόνια. Αυτό είναι το κύριο κίνητρο. Φυσικά έχει κάποια οικονομικά κίνητρα, δηλαδή την πρώτη χρονιά που προσχωρείς στην ηλεκτρονική τιμολόγηση, οι δαπάνες για προμήθεια εξοπλισμού και λογισμικού αποσβαίνονται 100% και σου δίνει υπεραπόσβεση εξολογιστική, σου δίνει ένα οικονομικό κίνητρο άλλο ένα 100% των αποσβέσεων. Δηλαδή, αν έχεις αποσβέσει για την ηλεκτρονική τιμολόγηση εξοπλισμού και λογισμικού, ας πούμε, 2.000 ευρώ, σου δίνει άλλα 2.000 στη φορολογική σου δήλωση, έκπτωση της δαπάνης, και το ίδιο ισχύει για τις δαπάνες για διαβίβαση, ηλεκτρονική αρχιοθέτηση, παραγωγή ηλεκτρονικών τιμολογίων, σύνδεση με τους παραγωγούς κλπ. Όπου και εκεί οι δαπάνες διπλασιάζονται στη φορολογική δήλωση. Ό,τι έχεις δαπανίσει την πρώτη χρονιά, σου δίνει ένα έξτρα. Σου δίνει έξτρα μια έκπτωση προς αυξημένη εξολογιστική της δαπάνης. Επίσης, αιτήματα επιστροφής φόρου, τα οποία αφορούν χρήση όπου έχεις προσχωρήσει τα κίνητρα του άρθρου 71 σίγμα του κώδικα φορολογίας εισοδήματος για την υποχρεωτική, για την καθολική ηλεκτρονική τιμολόγηση. Τα αιτήματα αυτά εξετάζονται κατά προτεραιότητα και γίνεται η επιστροφή του φόρου μέσα σε 45 μέρες. Επίσης, αν είστε λήπτες και δεν είστε πάροχοι, εκδότες, οι εκδότες είναι πάντα λήπτες. Δεν μπορείς να εκδίδεις την ηλεκτρονική τιμολόγια και να πεις εγώ θα εκδίδω, αλλά δεν δεχόμαι να μου στέλνουν οι άλλοι. Χάνεις τα κίνητα να το κάνεις αυτό. Εάν λοιπόν είστε λήπτες αγαπητών υπηρεσιών, είστε ένας πελάτης και δεν έχετε ακόμα αποφασίσει να προχωρήσετε στην ηλεκτρονική τιμολόγηση καθολικά για διάφορους λογικούς λόγους, μπορείτε να δηλώσετε στο My Data ότι είστε πρόθυμοι λήπτες, ότι έχετε ένα email που δέχεστε ηλεκτρονικά τιμολόγια από όποιον θέλει να σας στείλει, και αυτό θα σας δώσει ένα κίνητρο που θα είναι η παραγραφή κατά ένα έτος λιγότερο. Δηλαδή αντί για 5 χρόνια στα 4. Θα είναι η παραγραφή και δεν έχετε καμία υποχρέωση στην ουσία. Έτσι σας το συνιστούμε να το κάνετε. Τώρα, τι προβλήματα έχουμε σήμερα? Έτσι, είπαμε ότι οι φορολογικοί μηχανισμοί, όταν τους χρησιμοποιείς, παίρνεις ένα ρίσκο. Τι ρίσκο? Να μην διαβιβάζουν το ΙΣΕΝ για τεχνικούς λόγους ή για άλλους λόγους, αυλεψίας κλπ. Όπου στο άρθρο 54 ΙΤΑ του κώδικα φορολογικών διαδικασιών έχουν προβλεφθεί τα εξής πρόστιμα. Εάν μπει το πρωί το συνεργείο και σου πει τι μέρα έχουμε σήμερα, Δευτέρα. Του Σαββάτου το ΖΙΤΑ έχει διαβιβαστεί. Για πώς με τον αριθμό μητρώου της ταμιακής, έχουν κάτι τάμπλετ αυτοί, χτυπάνε τον αριθμό μητρώου, δεν έχει διαβιβαστεί. Υπάρχει ΖΙΤΑ του Σαββάτου? Υπάρχει, πάρτε το. Μάλιστα. Δεν το βλέπω μέσα, δεν έχει διαβιβαστεί. Τι πρόστιμο έχει αυτό? 50% του ΦΠΑ που αναγράφεται επί του μη διαβιβαστέντος στοιχείου λιανικής. Ό,τι έχει το ΖΙΤΑ σαν λιανική, 50% ΦΠΑ. Αν δεν έχει στείλει 10 μέρες, 15 και δεν το έχει πάρει κανείς είδηση και έχει κολλήσει, σου βάζουν για 15 μέρες το 50% του ΦΠΑ. Ελάχιστο πρόστιμο, 250 ευρώ στα διπλογραφικά, 500 στα διπλογραφικά. Εάν είσαι μια επιχείρηση η οποία δεν έχει ΦΠΑ, ας πούμε, μπορεί να έχει ένα φορολογικό μηχανισμό για να εκδίδεις εισιτήρια ενός μουσείου που δεν έχει ΦΠΑ, εκεί το πρόστιμο είναι στάνταρ, είναι 500 ευρώ στα διπλογραφικά, 1000 στα διπλογραφικά. Αυτό είναι ένα θέμα. Έτσι, μου βάζει 50% του ΦΠΑ πρόστιμο. Τι σημαίνει αυτό? Πρόστιμο φοροδιαφυγή σου βάζει. Θεωρεί ότι κάνει φοροδιαφυγή. Μα θα μου πει, εγώ εξέδω αποδείξει. Είχα φορολογικό. Εξέδες, αλλά αφού δεν διαβίβασε το 24ωρο, είναι φοροδιαφυγή, σου λέει η ΑΔΕ. Δίκαιο, τέλος πάντων. Αυτό είναι άλλη υπόθεση. Εδώ λέμε τι ισχύει. Στην επόμενη παράβαση, αν στην πενταετία ξανάρθει και βρει ένα φορολογικό μηχανισμό, εσείς μπορεί να έχετε πολλούς. Γιατί στις εταιρείες λιανικής μπορεί να έχετε 100 φορολογικούς. Να μην έχει διαβιβάσει σε άλλο υποκατάστημα, τότε 100% του ΦΠΑ πρόστιμο. Του μη διαβιβαστέντος ΦΠΑ λιανικής. Όχι 50%, 100%. Διπλασιάζει το πρόστιμο. Και βέβαια υπάρχει ένα άλλο πρόβλημα. Το κυριότερο δεν είναι το πρόστιμο. Θα μου πεις, μα γιατί να πληρώνω πρόστιμο? Αυτό το κυριότερο δεν είναι αυτό. Εάν μπει μερικός επιτόπους έλεγχο, βλέπετε εδώ διάταξη το άρθρο 13 παράγραφος 1 του νόμου 2523 του 1997. Το οποίο είναι καινούριο, μην νομίζετε είναι το 1997, έτσι είναι το 2022 διάταξη. Λοιπόν, τι λέει αυτό?
Μπήκε ένα συνεργείο ελέγχου, μπήκε το ΣΔΟΕ. Σου λέει ποια ταμιακή έχεις αυτή. Ποιο φορολογικό αυτό. Φέρε μου το ΖΙΤΑ. Διαβιβάστηκε όχι. Πόσες αποδείξεις έχει το ΖΙΤΑ, έχει 10 αποδείξεις ή έχει αξία με, ξέρω εγώ, πωλήσεων 500 ευρώ, εύκολο, έτσι. Σε κλείνει αμελητή, λέει, άμεσα, για 48 ώρες. Εκατοντάδες επιχειρήσεις κλείσαν το καλοκαίρι, έτσι. Γιατί μπήκε το ΣΔΟΕ και αυτοί δεν είχαν άγνοια ότι δεν διαβιβάζαν η φορολογική και τους κλείσαν για 2 μέρες, έτσι. Ξανάρχεται την επόμενη χρονιά σε άλλο υποκατάστημα, δεν χρειάζεται το ίδιο. Πάλι βρίσκει ένα μηχανισμό να μην έχει στείλει σε 24 ώρες τουλάχιστον 3 στοιχεία λιανικής. Κλείνει το υποκατάστημα, η εγκατάσταση που βρέθηκε η παράβαση για 96 ώρες, 4 ημέρες. Στην τρίτη παράβαση, σε κάθε επόμενη διαπίστωση, στα επόμενα 2 χρόνια, κλείνεται η εγκατάσταση για 10 μέρες. Έτσι, πολύ σοβαρές εξελίξεις. Πάμε στη διασύνδεση των φορολογικών με το POS. Δημιουργείται ένα μητρό μέσων πληρωμών. Μητρό POS, είναι νέες αποφάσεις αυτές, βγήκαν τον Σεπτέμβριο. Γιατί, για να υπάρξουν πληροφορίες για το ποιοι φορολογικοί πρέπει να διασυνδεθούν με ποια POS. Έτσι, είπαμε ότι για τους φορολογικούς υπάρχει υποχρέωση διασύνδεσης. Δεν υπάρχει προθεσμία ακόμα. Είχε ανακοινωθεί μια προθεσμία το καλοκαίρι και αναβλήθηκε. Έτσι, δεν υπάρχει προθεσμία. Η υποχρεωτική διασύνδεση λοιπόν αφορά τα μηχανάκια, τα POS, Electronic Fund Transfer and the Point of Sale και κάθε software που παίζει ρόλο POS. Πρέπει να διασυνδεθούν. Και αν δεν διασυνδεθούν, αυτό το άρθρο του 54Φ λέει ότι το πρόστιμο θα είναι από 1.000 ευρώ ως 50.000 ευρώ, αν μπει ο έλεγχος και δει μη διασύνδεση, να λειτουργεί το POS αυτόνομα, αλλά δεν έχει βγει απόφαση που καθορίζει ποιος έχει 1.000 ευρώ πρόστιμο και ποιος 50.000. Έτσι. Φαίνεται από το κείμενο του άρθρου ότι θα έχει σημασία αν έχεις απλογραφικά ή διπλογραφικά βιβλία και πόσο μεγάλη η οντότητα είσαι. Και αν έχεις υποτροπή, αν σε πιάσουν δεύτερη φορά και τρίτη. Λοιπόν, άρα, τι θα γίνει όταν θα γίνει η διασύνδεση? Όταν θα γίνει η διασύνδεση, το POS δεν θα δέχεται να γράψεις ποσό. Δηλαδή, δεν θα μπορείς να γράψεις να χρεώσει κάτι, θα πρέπει να πηγαίνει στο ταμείο σας, ο πελάτης να λέει, να χτυπάει τα είδη το ταμείο, να του λέει το ταμείο πώς θα πληρώσετε, με κάρτα. Με κάρτα, μάλιστα. Θα πατάει ένα κουμπί, ο ταμείας θα λέει πληρωμή με κάρτα. Θα παίρνει αυτόματα ηλεκτρονικό μήνυμα το POS. Έχω μια αποδειξούλα, 100 ευρώ πρέπει να την εισπράξεις. Θα περνάει την κάρτα, θα πληρώνει, χωρίς να γράψει κάτι κάποιος, έχει πάρει ηλεκτρονικό μήνυμα το POS, θα πληρώνει, θα λέει το POS στο φορολογικό να εκδοθεί απόδειξη. Να εκδοθεί απόδειξη γιατί πληρώθηκα και θα του απαντά ο φορολογικός την εξέδωσα. Αν δεν έχει πληρωθεί, γιατί μπορεί η κάρτα να μην έχει λεφτά ή για άλλο θέμα, θα του στέλνει μήνυμα δεν μπορώ να πληρωθώ. Αρνήθηκε η τράπεζα να με πληρώσει. Και θα πρέπει να αλλάξει τον τρόπο πληρωμής σε μετρητά για να εκδοθεί απόδειξη. Μπορώ να πληρώσω με μία ή περισσότερες κάρτες, μπορείς. Με μετρητά, δεν μπορείς με μετρητά. Βλέπετε τι λέει εδώ η πρώτη γραμμή. Δεν είναι δυνατός ο μεικτός τρόπος πληρωμής. Δεν μπορείς να πεις, έχω στο πορτοφόλι μου 30 ευρώ, πάρτε τα 30 ευρώ, βάλτε τα υπόλοιπα στην κάρτα. Τελείωσε αυτό. Απαγορεύεται μετά την διασύνδεση. Δεν μπορείς να εισπράξεις δόση. Να πεις, κάνω πώληση επιπιστώση, να ξανάρθω να περάσω την κάρτα. Να ξανάρθω να περάσω την κάρτα δεν μπορεί να γίνει. Να χτυπήσεις δόση εκείνη τη στιγμή θα μπορείς. Έτσι. Άρα, θα θέλει 2 παραστατικά ένας που δεν έχει αρκετά λεφτά στην κάρτα του και θέλει να πληρώσει με μεικτό τρόπο. Αν αυτό φορολογικά γίνεται, θα πρέπει να εκδίδεις 2 παραστατικά. Ένα με τα μετρητά και ένα για την κάρτα. Και αν χαλάσει, εάν χαλάσει ο φορολογικός η επικοινωνία του με το POS, αυτό λέγεται βλάβη υποδομής, αυτή είναι μια απόφαση 1190 που λέει το εξής. Εάν πάθει βλάβη επικοινωνία, θα στείλει το φορολογικό σε ένα μήνυμα στην ΑΔΕ και θα λέει αποσυνδέω, επιτρέπω στο POS να λειτουργήσει με πληκτρολόγηση, να γράφουν τα ποσά πάνω του, για 12 ώρες και θα επιτρέπεται αυτό μια φορά κάθε 3 μήνες. Εάν η βλάβη, αν είσαι σε απομονωμένο σημείο, σε χωριά μέχρι 500 κατοίκους κλπ. Εκεί θα σου επιτρέπει για 5 μέρες να λειτουργεί το POS. Αντικατάσταση φορολογικών. Αυτή είναι η 1073. Τι λέει αυτή η απόφαση? Όλες οι οντότητες των ΕΛΟΥΠΟΥ, όλες οι επιχειρήσεις, μέχρι 31 Οκτωβρίου πρέπει να δηλώσουν οριστική πάυση για τους εάφουδους ουσού, ειδικές ασφαλείς φορολογικές διατάξεις στοιχείων. Υποχρεωτικά. Έτσι. Πρέπει να τους αποσύρουν μέχρι 31 Οκτωβρίου, εάν είναι πιθανό εδώ να δοθεί παράταση για τεχνικούς λόγους, διότι δεν έχουν πάρει αρκετές άδειες οι νέοι φορολογικοί. Αλλά ότι πάμε σε αντικατάσταση είναι σίγουρο.
πρέπει να προετοιμαστείτε ότι οι φορολογικοί μηχανισμοί θα αποσυρθούν όλοι και όποιος δεν τους αποσύρει σε τυχόν παράταση 31 Οκτωβρίου θα έχει πρόσκληση από την εφορία. Ωραία. Η εστίαση έχει υποχρέωση ναι με να αντικαταστήσει φορολογικούς μηχανισμούς, αλλά όταν έχει σερβιριζόμενα τραπεζοκαθίσματα, δηλαδή έχει σερβίρισμα, όχι self-service κατάστημα ή μόνο delivery, έτσι, έχει υποχρέωση να αντικαταστήσει και τις ταμειακές. Ενώ οι υπόλοιποι θα τις αναβαθμίσουν, αυτή θα τις αντικαταστήσει πλήρως μέχρι 1η Ιουλίου του 2024. Θα βάλει νέου τύπου φορολογικούς μηχανισμούς, λέγονται φημάς, εστιατορίου που τηρούν τραπέζια. Παραγγελίες σε ένα τραπέζι, ανοίγουν τραπέζι όταν κάθεται η παρέα, περνάνε τις παραγγελίες, δηλαδή τις ενδιάμεσες αποδείξεις λιανικής με τα σερβιρίσματα και κλείνουν το τραπέζι και εκδίδουν οριστική απόδειξη στο τέλος. Εάν θες να πας σε φορολογικούς μηχανισμούς και δεν πάνε σε παρόχους ολευτοί άνθρωποι. Έτσι. Άρα πάμε για ολική αντικατάσταση των φορολογικών μηχανισμών και των φορολογικών εκτυπωτών και των ΑΔΙΜΕ και των ταμειακών μηχανών στην εστίαση. Τώρα, Μητρό POS. Αυτή η απόφαση 1137 που βγήκε αρχές Σεπτεμβρίου λέει το εξής. Η ΑΔΕ δημιουργεί, συστήνει και τηρεί Μητρό Μέσων Πληρωμών, ας το λέμε Μητρό POS για να αισθανόμαστε. Έτσι. Όλες οι τράπεζες που έχουν POS στην Ελλάδα, ανεξάρτητα αν η καταστατική του ΕΒΡΑ ή ο τόπος πραγματικής διοίκησης ή η μόνιμη εγκατάστασή του βρίσκεται στην Ελλάδα, πρέπει να δηλώσουν τα POS, ακόμα και αν είναι ξένες λοιπόν, που λειτουργούν στην Ελλάδα με αριθμό Μητρώου, με το αφημί που τα χρησιμοποιεί και με ποια εγκατάσταση, πού βρίσκονται. Έτσι, γιατί τα POS είναι δηλωμένα σε μια εγκατάσταση, στην ΕΒΡΑ, στο υποκατάστημα κλπ. Αυτό το νέο, το Μητρό POS, έτσι, δημιουργεί λοιπόν μια υποχρέωση για τους χρήστες υπηρεσιών πληρωμών. Τι υποχρέωση? Να ελέγξουν ότι οι τράπεζες, γιατί οι αλλοδαπές τράπεζες δεν ξέρουμε θα πληροφορηθούν και θα συμμορφωθούν, εάν οι τράπεζες τα έχουν δηλώσει σωστά. Και η υποχρέωση αυτή είναι μόνιμη. Δηλαδή τώρα, αυτή τη στιγμή, έχουν δηλωθεί, όπως θα δούμε, έχουν δηλωθεί από τις τράπεζες η κατάσταση, τα ενεργά POS που υπήρχαν στις 30 Σεπτεμβρίου. Οι τράπεζες λοιπόν το έχουν δηλώσει ή δεν το έχουν δηλώσει ή δεν τα έχουν δηλώσει σωστά και πρέπει εσείς που είστε επιχειρήσεις να μπείτε μετά την 11η Οκτωβρίου να δείτε όλα τα ενεργά POS που έχω είναι δηλωμένα, σωστά δηλωμένα στη σωστή διεύθυνση. Μήπως είναι κανένα που εγώ το έχω καταργήσει και η τράπεζα έχει μπερδευτεί και το δηλώσει έχει ενεργό. Μήπως υπάρχει κανένα που δεν είναι δηλωμένο. Μήπως εγώ έχω μια τράπεζα στη Βουλγαρία ή ξέρω εγώ έχω PayPal ή δεν ξέρω τι άλλο, έχω ηλεκτρονικό software σε μια ιστοσελίδα γιατί περιλαμβάνονται και τα άλλα POS και δεν το έχει δηλώσει γιατί είναι μια αλλοδαπή τράπεζα και δεν το έχει παρείδηση. Πρέπει να το δηλώσετε εσείς μέχρι 31 Οκτωβρίου για το Σεπτέμβρη. Και από εκεί και πέρα, από τις 10 του επόμενου μήνα, ας πούμε για τον Οκτώβρη, από τις 10 Νοέμβρη μέχρι τις 30 Νοέμβρη, πρέπει τυχόν μεταβολές να έχουν δηλωθεί και να τσεκάρετε ότι έχουν δηλωθεί. Έχετε υποχρέωση δηλαδή να ορίσετε, να ελέγχετε ότι οι μεταβολές που κάνετε, τα νέα POS, τα ενεργά ή αυτά που απενεργοποιούνται ή αυτά που αλλάζουν έδρα, τα παίρνουν και τα πάτε σε ένα υποκατάστημα, έχουν δηλωθεί σωστά από τις τράπεζες. Ιδάλλως θα κάνετε δήλωση μεταβολών και θα πείτε η τράπεζα κάνει λάθος, αυτό ισχύει. Έτσι. Αυτό το πλαίσιο δημιουργείται για τα POS, οπότε εγώ θα δώσω το λόγο τώρα στον κύριο Κωστούλα και μετά θα απαντήσουμε στις ερωτήσεις στο τέλος. Καλησπέρα και από μένα. Γιάννη, σε ευχαριστούμε για άλλη μια φορά για τις πολύ χρήσιμες πληροφορίες που μας μετέφερες. Καλησπέρα σε όλους λοιπόν. Καλή εβδομάδα, καλό μήνα. Σας καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου στην παρέα μας. Είμαι ο Δημήτρης ο Κωστούλας, είμαι εμπορικός διευθυντής της Impact και θα προσπαθήσω να σας μεταφέρω τα επόμενα λεπτά έτσι χωρίς πολυτεχνικές λεπτομέρειες του πώς μπορούμε να βοηθήσουμε όλους εσάς που δραστηριοποιείστε στο κομμάτι της λιανικής να κάνετε τη ζωή σας πιο εύκολη, πιο παραγωγική, με μειωμένα λειτουργικά κόστη, αξιοποιώντας πλέον τις υπηρεσίες πιστοποιημένων παρόχων, τις υπηρεσίες της Impact. Να κάνω μια πολύ σύντομη εισαγωγή απλά στην εταιρεία μας. Κάποιοι μας γνωρίζετε περισσότερο, κάποιοι λιγότερο. Η Impact, όπως ήδη αναφέρθηκε, είναι μια εταιρεία 100% του ομίλου Softwan, ενός από τους μεγαλύτερους ομίλους εταιρεών πληροφορικής στην Ελλάδα. Είμαστε ο μεγαλύτερος πιστοποιημένος πάροχος αυτή τη στιγμή στην ελληνική αγορά.
Έχουμε περισσότερα από 20 χρόνια εμπειρίας στην περιοχή της ηλεκτρονικής τιμολόγησης και προφανώς είμαστε πιστοποιημένοι για να παρέχουμε τις υπηρεσίες ηλεκτρονικής τιμολόγησης στην Ελλάδα τόσο για τις B2B συναλλαγές και προφανώς είμαστε πιστοποιημένοι και κατά PayPal, όπως είμαστε και μέλος του ΕΣΠΑ, για να μπορούμε να παρέχουμε υπηρεσίες ηλεκτρονικής τιμολόγησης για τις συναλλαγές μας με το δημόσιο. Αυτή τη στιγμή στο δίκτυό μας είναι περισσότερες από 350.000 εταιρείες, οι οποίες χρησιμοποιούν τις υπηρεσίες μας σε περισσότερες από 110 χώρες και έχουμε τη χαρά να εξυπηρετούμε περίπου το 70% αυτή τη στιγμή του μεριδίου του συνολικού αριθμού ηλεκτρονικών παραστατικών που εκδίδονται σήμερα στην Ελλάδα, ενώ κάθε χρόνο εξυπηρετούμε έναν αριθμό μεγαλύτερο από 80 εκατομμύρια συναλλαγές. Θα χωρίσουμε λιγάκι την παρουσίασή μας σε τρία βασικά κομμάτια στις συναλλαγές B2C, λιανικής, χονδρικής B2B και B2G. Ξεκινάμε λιγάκι με τη λιανική, που είναι νομίζω και το ενδιαφέρον της σημερινής κουβέντας μας. Ειδικά ο κλάδος σας έχει να αντιμετωπίσει όχι μόνο πρόσφατα, αλλά διαχρονικά εξαιρετικά σημαντικές λογιστικές και τεχνολογικές προκλήσεις. Ειδικά στην μετά My Data εποχή υπάρχουν συνεχείς αλλαγές στο νομοθετικό πλαίσιο. Ήδη πολλές από αυτές μας ανέφερε και ο Γιάννης, με συνεχείς αλλαγές στον τρόπο με τον οποίο πρέπει να ρεπορτάρουμε πράγματα στην ΑΔΕ, συνεχείς αναβαθμίσεις. Έχουμε υψηλή εξάρτηση παραδοσιακά στο λιανεμπόριο από τους φορολογικούς μηχανισμούς. Όλο αυτό συνεπάγεται έτσι τρομερές επενδύσεις που κάνετε συχνά σε υλικοτεχνική υποδομή για να έχετε διπλούς, τριπλούς φορολογικούς μηχανισμούς, εφεδρεία ίντερνετ ανακατάστημα, τις επενδύσεις που πρέπει να κάνετε για να διασυνδέσετε τα ταμειακά συστήματα με τα EFT POS και τα διάφορα τραπεζικά ιδρύματα. Ενώ σε όλο αυτό το πλαίσιο προστίθεται και το άγχος για την επιβολή προστίμων, όπως αναφερθήκαμε, για τις εξαγνίας φοροδιαφυγή πλέον που υπάρχει στην περίπτωση τεχνικών προβλημάτων όσον αφορά την επικοινωνία των φορολογικών μηχανισμών με το ΙΣΕΝ, ενώ παράλληλα έτσι θέλουμε όλοι να έχουμε διαφάνεια στις συναλλαγές μας. Πέραν από αυτό το κομμάτι βεβαίως, αναγκάζεστε πολλές φορές, ειδικά όταν έχουμε έτσι distributed περιβάλλοντα, να έχουμε συνεχή εκπαίδευση των υπαλλήλων μας. Έρχονται καινούργιοι άνθρωποι, πρέπει να τους μαθαίνουμε να χρησιμοποιούν έτσι, το φορολογικό μηχανισμό, να ελέγχουν τα διάφορα συστήματά μας και αυτό προφανώς συνεπάγεται ότι το λειτουργικό μας κόστος συνεχώς διαχρονικά μεγαλώνει, ενώ παράλληλα ζούμε σε ένα περιβάλλον όπου ο καταναλωτής είναι πλέον πολύ πιο υποψιασμένος, θέλει να τον επικοινωνούμε με διαφορετικά κανάλια τις υπηρεσίες μας. Επομένως υπάρχει μια πρόκληση στο λιανεμπόριο του πώς μπορώ να βελτιώσω το customer acquisition, την εμπειρία του πελάτη μου μέσα στο κατάστημα, ακόμα και από μια απλή συναλλαγή, όπως είναι η έκδοση μιας απόδειξης ενός τιμολογίου, πώς μπορώ να το επικοινωνήσω με έναν έξυπνο τρόπο μέσα από κανάλια SMS, Viber, που είναι πλέον πολύ διαδεδομένα. Η υπηρεσία μας, η υπηρεσία e-invoicing, έρχεται να καλύψει έτσι, όλες αυτές τις διαφορετικές ανάγκες που προαναφέραμε με έναν πάρα πολύ απλό τρόπο. Καταρχήν, απαλλάσσεστε πλήρως, ειδικά στο κομμάτι της λιανικής, από την ανάγκη χρήσης φορολογικών μηχανισμών. Όσο διασπαρμένο και αν το περιβάλλον σας, δεν μας ενδιαφέρει αν έχετε 1, 10 ή 400 καταστήματα, υπάρχει ένας κεντρικοποιημένος έλεγχος. Άρα λοιπόν μέσα από την υπηρεσία της ηλεκτρονικής τιμολόγησης ξέρετε ανά πάσα στιγμή τι έχει εκδοθεί, αν κάτι έχει πάει στραβά, εντοπίζετε άμεσα το σφάλμα και μπορείτε να αποκαταστήσετε οποιοδήποτε πρόβλημα ανά πάσα στιγμή εύκολα και γρήγορα. Προφανώς η ηλεκτρονική τιμολόγηση είναι μια paperless διαδικασία. Άρα όπου αυτό είναι εφικτό μπορείτε να καταργήσετε το χαρτί με ό,τι αυτό συνεπάγεται σε κόστος και σε διαδικασίες διαχείρισης εσωτερικά, βελτιώνοντας το customer experience, βελτιώνοντας την επικοινωνία σας με τους πελάτες σας. Φανταστείτε πόσο διαδεδομένο είναι το κομμάτι έτσι, των συναλλαγών μέσα από το ίντερνετ σήμερα, όπου οι πελάτες σας είναι πλέον εξοικειωμένοι με τη λήψη ηλεκτρονικών παραστατικών. Αυτό, εφόσον το επιθυμείτε και έχετε και τη συνένεση του πελάτη, μπορεί βεβαίως να επεκταθεί ακόμα και στο σημείο του point of sale, όπου με τη συνένεση του πελάτη, αν το επιθυμείτε, μπορείτε παράλληλα να του στέλνετε και στην ηλεκτρονική του διεύθυνση ένα άειλο παραστατικό, ένα ηλεκτρονικό παραστατικό, όπου δεν θα το χάσει, θα το έχει στο email του διαθέσιμο και θα μπορείτε, έχοντας διασφαλίσει και τη συνένεσή του βεβαίως, να περάσετε και άλλα προωθητικά μηνύματα μέσα από άλλα κανάλια επικοινωνίας. Και όλα αυτά βεβαίως, το invoicing είναι μια cloud υπηρεσία. Δεν χρειάζεται να επενδύσετε τίποτα απολύτως σε υλικοτεχνική υποδομή. Είναι όλα στο cloud με απόλυτη ασφάλεια και διαφάνεια. Φορολογικοί μηχανισμοί. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται να πω πάρα πολλά πράγματα. Είναι μια καθημερινότητα όπου τη βιώνετε καθημερινά. Θα αναφερθούμε έτσι, συγκρίνοντας κατά την παραβολή έτσι λιγάκι κάποιες βασικές καταστάσεις του τι σημαίνει ένας φορολογικός μηχανισμός σε σύγκριση με την υπηρεσία ηλεκτρονικής τιμολόγησης, ξεκινώντας από απλά την εγκατάσταση ενός νέου φορολογικού μηχανισμού,
που πρέπει να τον ρυθμίσεις, θα πρέπει να τον δηλώσεις στο τάξις, θα πρέπει να έχεις κάποια δικαιώματα διαχείρισης πάνω σε αυτό και να φροντίσεις αυτός ο φορολογικός μηχανισμός να είναι πάντοτε σε λειτουργία από πλευράς ρεύματος, καλωδίων, αναλωσίμων. Όλα αυτά τα πράγματα όταν περνάτε σε mode ηλεκτρονικής τιμολόγησης τα ξεχνάτε. Δεν υπάρχει κανένα μηχάνημα, κανένα hardware κομμάτι για να έχετε το άγχος να το ρυθμίσετε, να το εγκαταστήσετε, να το δηλώσετε. Δεν υπάρχει συσκευή, υπάρχει μια υπηρεσία όπου κατά την έναρξη χρήση της υπηρεσίας ενεργοποιείται και από εκεί και πέρα ξέρετε ότι 24/7, 365 ημέρες το χρόνο τα πάντα λειτουργούν απρόσκοπτα έχοντας την υποστήριξη της Impact σε κάθε σας βήμα. Προβλήματα λειτουργίας. Οι φορολογικοί μηχανισμοί, καλώς ή κακώς, είναι μηχανήματα, μπορεί να χαλάσουν, μπορεί να κολλήσουν. Είπαμε κιόλας ότι υπάρχει το φαινόμενο της εξαγνίας φοροδιαφυγής. Ένα μηχάνημα το οποίο μπορεί να κόλλησε, να χάλασε, να μην λειτουργεί σωστά, με αποτέλεσμα να έχουμε προβλήματα και στην καθημερινότητά μας, να μην μπορούμε να εκτυπώσουμε ενδεχομένως μια απόδειξη, αλλά και να έχουμε και το άγχος ότι μπορεί κάτι να πάει στραβά σε έναν έλεγχο. Αυτό λοιπόν όταν έχουμε την υπηρεσία ηλεκτρονικής τιμολόγησης το ξεχνάμε. Είναι μια υπηρεσία αδιάλειπτης λειτουργίας, δεν επηρεάζεται η ομαλή λειτουργία του ταμείου, καθώς ακόμη και αν προκύψει κάποιο τεχνικό πρόβλημα, για παράδειγμα, εάν πέσει το ίντερνετ στο κατάστημα, εάν για τον οποιοδήποτε λόγο πέσει η ΑΔΕ, δεν επηρεάζεται η λειτουργία της έκδοσης του παραστατικού. Υπάρχει συγκεκριμένη διαδικασία που σε αυτές τις περιπτώσεις το παραστατικό εκδίδεται με την σήμανσή του έτσι όπως προβλέπεται από τον νόμο, προκειμένου ο πελάτης σας εκείνη τη στιγμή, ακόμα και αν υπάρχει τεχνικό πρόβλημα, να πάρει το παραστατικό του καθόλου νόμιμο με την απαραίτητη σήμανση και όλα αυτά τα παραστατικά τα οποία για τον οποιονδήποτε τεχνικό λόγο δεν διαβιβάστηκαν στην ΑΔΕ να γίνουν reprocess και να αποσταλούν σε δεύτερο χρόνο στην ΑΔΕ. Άρα λοιπόν τα προβλήματα λειτουργίας που υπάρχουν με τον παραδοσιακό τρόπο λειτουργίας με τους φορολογικούς μηχανισμούς τα ξεχνάμε όταν περνάμε σε mode ηλεκτρονικής τιμολόγησης. Αποστολή στοιχείων. Νομίζω ότι το eSend είναι το τελευταίο διάστημα και από τότε βέβαια που ξεκίνησε η ανάγκη διαβίβασης στοιχείων στο eSend ένας πολύ μεγάλος θα λέγαμε βραχνάς. Για όλους εσάς το ξέρετε πολύ καλύτερα. Το eSend δεν έχει την ίδια σταθερότητα όπως θα λέγαμε έχει η πλατφόρμα MyData της ΑΔΕ. Είναι ένα διαφορετικό υποσύστημα όπου εκεί πρέπει να αποστέλλετε μέσω των φορολογικών μηχανισμών σας τα στοιχεία της λιανικής πώλησης, ενώ σε δεύτερο χρόνο, όπως το γνωρίζετε, θα πρέπει από κάποιο άλλο σύστημα να στείλετε το χαρακτηρισμό των συναλλαγών. Άρα λοιπόν έχετε την ανάγκη να ενημερώνετε αυτό το όποιο προβληματικό eSend υπάρχει σήμερα, ενώ παράλληλα έχετε την ανάγκη σε δεύτερο χρόνο από το ERP σύστημά σας να αποστέλλετε τους χαρακτηρισμούς των συναλλαγών. Όταν λοιπόν περνάμε σε mode ηλεκτρονικής τιμολόγησης, πάρα πολύ απλά για τη λιανική ξεχνάτε το eSend. Ο πάροχος επικοινωνεί απευθείας με το MyData, άρα και για τις αποδείξεις λιανικής ενημερώνεται απευθείας το περιβάλλον MyData της ΑΔΕ, ενημερώνεται τα ηλεκτρονικά σας βιβλία και όχι μόνο αυτό, αλλά ενημερώνεται στέλνοντας στοιχεία σύνοψης, αλλά και παράλληλα και ο χαρακτηρισμός της συναλλαγής. Άρα δεν απαιτείται να στείλετε με δεύτερη κλίση σε δεύτερο χρόνο τους χαρακτηρισμούς των συναλλαγών έτσι όπως κάνετε σήμερα, εξοικονομώντας ακόμα ένα βήμα στην όλη διαδικασία. Οι διαδικασίες ρουτίνας. Σήμερα ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι ο φορολογικός μηχανισμός απαιτεί τη συνεχή επίβλεψή σας. Πρέπει να φροντίζετε να λειτουργεί όπως είπαμε σωστά, θα πρέπει να λαμβάνετε backup όλα αυτά τα ωραία αβ.txt που ξέρετε πάρα πολύ καλά πόσο απαιτητικά είναι σε επίπεδο ελέγχου και πρέπει να τα έχουμε διαθέσιμα ανά πάσα στιγμή, ενώ οι φορολογικοί μηχανισμοί έχουν και ένα χρονικό περιορισμό όσον αφορά τη φορολογική τους μνήμη. Κάθε 3 με 5 χρόνια, ανάλογα με τα transactions που απαιτείται να διεκπεραιώσει ένας φορολογικός μηχανισμός, θα πρέπει να προχωράτε έτσι σε μια αντικατάσταση του φορολογικού, σε μια αναβάθμιση της μνήμης του, με ό,τι αυτό συνεπάγεται σε κόπο και σε κόστος. Αντιθέτως, όταν περνάτε σε mode ηλεκτρονικής τιμολόγησης, τα παραστατικά σας έτσι διατηρούνται για όλο αυτό το διάστημα που απαιτούνται από τον νόμο ή για οσοδήποτε διάστημα εσείς το επιθυμείτε, αποθηκευμένα και αρχιοθετημένα στην cloud πλατφόρμα μας. Ο χρόνος αυτός σήμερα ανέρχεται στα 5 χρόνια συν το τρέχον έτος, αλλά αυτός ο χρόνος είναι παραμετρικός. Στο διάστημα αυτό μπορείτε να ορίσετε εσείς και να πείτε ότι εγώ θέλω να διατηρείτε τα στοιχεία μας για 5, 10 ή για 15 χρόνια, ενώ δεν απαιτείται έτσι καμία απολύτως ενέργεια από την πλευρά σας στην περίπτωση όπου παρέλθει αυτό το χρονικό διάστημα, με ένα email απλά μας στέλνετε και μας λέτε παιδιά, πέραν από τα 5 χρόνια, εμείς θέλουμε να τα κρατήσουμε και άλλα 5 χρόνια, επομένως με ένα κλικ, πλευρά τη δική μας,
μπορούμε να επεκτείνουμε το χρονικό διάστημα και της αρχιοθέτησης όλων των παραστατικών σας, έτσι, προκειμένου τόσο εσείς όσο και οι πελάτες σας, όπως θα δούμε σε λίγο, να έχουν πρόσβαση σε αυτά τα παραστατικά. Τέλος, η εκπαίδευση των χρηστών σας είναι κάτι το οποίο είναι μια συνεχής ανάγκη, ειδικά όταν έχουμε και νέους υπαλλήλους, όπου έρχεται σε ένα κατάστημα ένας υπαλληλός σας και πρέπει να τον εκπαιδεύσουμε για να μπορέσει να καταλάβει τι πρέπει να κάνει, πώς πρέπει να παρακολουθεί τους φορολογικούς μηχανισμούς, τι σημαίνει έκδοση ενός ζήτα, τι σημαίνει αλλαγή χαρτιού κτλ. Όσο απλά πραγματάκια και αν ακούγονται, αυτά μεταφράζονται σε καθημερινά κόστη. Είναι εξαιρετικά σημαντικό η ανάλυση που κάναμε σε ένα περιβάλλον μεγάλου πελάτη μας, με πολλαπλά καταστήματα, όπου διαπιστώσαμε ότι καθημερινά ανακατάστημα χρειάζονταν πάνω από 1 με 2 ώρες προκειμένου να ολοκληρώνεται επιτυχώς ο έλεγχος, το reconciliation, για να είναι σίγουρη η εταιρεία ότι τα πάντα έχουν πάει καλά. Φανταστείτε να έχετε 50, 100 ή και περισσότερα καταστήματα, αλλά και 1 ή 2 καταστήματα να έχετε, ο χρόνος της 1 ή 2 ώρες, φανταστείτε, επί 300 μέρες. Πώς μεταφράζεται αυτό το πράγμα σε εσωτερικό λειτουργικό κόστος. Απλά πράγματα που ορισμένες φορές μπορεί να τα θεωρούμε δεδομένα, γιατί πολλές φορές ακούμε και από τους πελάτες ότι κοίταξε να δεις, εγώ έχω έναν φορολογικό μηχανισμό που δεν μου κοστίζει τίποτα. Όταν καθόμαστε κάτω και με τον πελάτη μελετούμε λιγάκι το περιβάλλον και του εξηγούμε τα κοστολογικά στοιχεία που σήμερα έχει να διαχειριστεί, μένει πραγματικά έκπληκτος και συνειδητοποιεί ότι αυτό που μέχρι πρότινος είχε μηδενικό κόστος, είναι ένα κόστος το οποίο απλά το έχει αποδεχτεί, το έχει συνηθίσει, αλλά ποτέ δεν το είχε μετρήσει. Επομένως, ειδικά στο κομμάτι αυτό, όσον αφορά το κομμάτι του κόστους, η υπηρεσία είναι προφανώς κατά τέτοιο τρόπο δομημένη, ώστε να βγάζει νόημα για τις επιχειρήσεις και προφανώς όσον αφορά την εκπαίδευση των χρηστών σας, είναι ένα web service, είναι μια cloud υπηρεσία, όπου μέσα από ένα περιβάλλον, μέσα από μια πλατφόρμα με πάρα πολύ φιλικό και εύκολο τρόπο μπορούν οι χρήστες σας να παρακολουθήσουν τη λειτουργία της υπηρεσίας. Και μπαίνουμε λιγάκι τώρα στις B2B συναλλαγές. B2B συναλλαγές, δηλαδή συναλλαγές μεταξύ επιχειρήσεων και αναφερόμαστε πλέον σε τιμολόγια. Η ίδια διαδικασία, όπως και στην διαδικασία έκδοσης ενός στοιχείου λιανικής πώλησης, ακολουθείται και στην διαδικασία έκδοσης ενός παραστατικού χονδρικής. Πάλι με ένα transparent τρόπο, τη στιγμή της έκδοσης του παραστατικού, ο εκδότης, τη στιγμή που πατάει το κουμπάκι για την έκδοση του παραστατικού από οποιοδήποτε ERP σύστημα και αν διαθέτεται, το παραστατικό αυτό περνάει από μια σειρά τεχνικούς ελέγχους από την υπηρεσία μας, ενημερώνει τα ηλεκτρονικά σας βιβλία στην ΑΔΕ και παράλληλα αποστέλλεται, εφόσον το έχετε επιλέξει, και ένα link έτσι, σε μια email διεύθυνση που έχετε δηλώσει πάνω στα στοιχεία που μας διαβιβάζετε στον τελικό σας πελάτη, προκειμένου να λάβει το ηλεκτρονικό αυτό παραστατικό άμεσα εντός χιλιοστών του δευτερολέπτου. Συγκεκριμένα, όλος αυτός ο κύκλος, από τη στιγμή της έκδοσης του παραστατικού, της ενημέρωσης των ηλεκτρονικών σας βιβλίων, μέχρι και την παραλαβή ουσιαστικά του παραστατικού από τον τελικό σας πελάτη, απαιτεί σήμερα περίπου 150 χιλιοστά του δευτερολέπτου. Είναι δηλαδή μια real-time πρακτικά διαδικασία. Και βεβαίως όλα τα φορολογικά στοιχεία τα οποία δημιουργούνται κατά την έκδοση του παραστατικού, το mark number, η συμβολοσυρά αυθεντικοποίησης, όλα αυτά τα ωραία νέα πράγματα που έχουν έρθει στη ζωή μας, σας τα επιστρέφουμε πάλι πίσω προκειμένου να τα αποθηκεύσετε και στα ERP συστήματά σας, εάν το επιθυμείτε. Προφανώς όλα αυτά είναι διαθέσιμα στην υπηρεσία μας και άμεσα προσβάσιμα μέσα από την υπηρεσία μας. Επιπλέον και αυτά τα παραστατικά, όπως και τα προηγούμενα που αναφέραμε, παραμένουν αρχιοθετημένα για 5 συν το τρέχον έτος στην πλατφόρμα μας, ούτως ώστε να είναι διαθέσιμα τόσο από εσάς όσο και από τους πελάτες σας, οι οποίοι έχουν λάβει ηλεκτρονικά τα παραστατικά, ούτως ώστε να ξεχνάτε πια τις περιπτώσεις που σας χτυπάνε την πόρτα οι πελάτες σας για περιπτώσεις το χασά, ξαναστείλτο μου, ή περιπτώσεις όπως πολλές φορές σήμερα επιχειρήσεις κάνουν, που αναγκάζονται πολλές φορές να στείλουν παραστατικά με ταχυδρομείο, με courier, όλα αυτά τα πράγματα τα ξεχνάτε, όλα αυτά μεταφράζονται σε λειτουργικά κόστη, όπου στον paperless κόσμο, στο περιβάλλον της ηλεκτρονικής τιμολόγησης, είναι δεδομένα. Άρα λοιπόν το παραστατικό σας θα πάει με ασφάλεια στον πελάτη σας. Ο πελάτης σας θα μπορεί ανά πάσα στιγμή να κάνει login στην υπηρεσία, να το κατεβάσει δωρεάν όσες φορές θέλει, χωρίς να σας σε εισαγωγικά ενοχλήσει, γιατί θα είναι διαθέσιμο. Εσείς θα έχετε ανά πάσα στιγμή διαθέσιμη την πληροφορία το ένας πελάτης σας έλαβε το παραστατικό ή όχι, και καταλαβαίνετε ότι όλο αυτό το κύκλωμα της άμεσης διαβίβασης των παραστατικών σας
σημαίνει ότι έχω πολύ καλύτερες σχέσεις συνεργασίας πλέον με τους εμπορικούς μου συνεργάτες, κάτι που μεταφράζεται και σε ταχύτερες πληρωμές των παραστατικών σας από την πλευρά των πελατών σας, κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Άρα λοιπόν, συνοψίζοντας κάποια βασικά πλεονεκτήματα στις συναλλαγές χονδρικής, θα λέγαμε ότι είναι η αυτοματοποίηση καθημερινών διαδικασιών και η μείωση του λειτουργικού κόστους, η ταυτόχρονη ηλεκτρονική αρχιοθέτηση όλων των παραστατικών σας, η μείωση των έντυπων παραστατικών, η μείωση της ανάγκης για αποστολή παραστατικών μέσω ταχυδρομείου ή courier. Φανταστείτε όλα τα πιστωτικά, να σας πω πολύ απλά ένα παράδειγμα, που σήμερα είτε τα στέλνετε με ταχυδρομείο, είτε με courier, είτε ακόμα κάνετε και την απλή κίνηση, όπου τα δημιουργείτε σε μορφή PDF και τα στέλνετε με ένα email. Και αυτό είναι ένας χρόνος. Αν συζητήσετε εσωτερικά, που φαντάζομαι το γνωρίζετε, με τους ανθρώπους σας, στο λογιστήριο, στο customer service, θα δείτε ότι ακόμα και αυτή η διαδικασία του να δημιουργήσω ένα παραστατικό σε PDF και να το στείλω σε έναν πελάτη με ένα email, είναι μια χρονοβόρα διαδικασία. Και πολλές φορές, επειδή επισέρχεται ο ανθρώπινος παράγοντας και μπορεί να γίνουν λάθη, να το στείλω δηλαδή ή ένα λάθος παραστατικό σε έναν πελάτη μου που δεν θα έπρεπε να το στείλω, ή να στείλω κάτι σε μια λάθος διεύθυνση, είναι πράγματα που μεταφράζονται σε καθημερινό εσωτερικό κόστος, αυξημένο εσωτερικό κόστος, και είναι πράγματα που μπορούμε να τα τυποποιήσουμε, να τα αυτοματοποιήσουμε, γιατί η ηλεκτρονική τιμολόγηση μας βοηθάει να κάνουμε τη δουλειά μας πολύ πιο εύκολα, γρήγορα και να τυποποιήσουμε καθημερινές διαδικασίες. Χωρίς να έχουμε πια χαμένα παραστατικά, βελτιώνοντας τον τρόπο με τον οποίο συνεργαζόμαστε με τους εμπορικούς μας συνεργάτες, έχοντας πλέον πλήρη ασφάλεια και διαφάνεια στις συναλλαγές μας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, το αναφέραμε και κατά την έναρξη του σημερινού σεμιναρίου, πόσο σημαντικό είναι το κομμάτι αυτό, να διαχειριζόμαστε εμπιστευτικά δεδομένα, όπως είναι τα παραστατικά, ειδικά τα τιμολόγια. Πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι ο παραλήπτης αυτών των παραστατικών είναι ο τελικός αποδέκτης, αυτός που θα έπρεπε να το παραλάβει και όχι κάποιος άλλος. Και βεβαίως, κλείνοντας στο κομμάτι αυτό, όσο κλισέ και αν ακούγεται, η ηλεκτρονική τιμολόγηση είναι στην βασική ατζέντα όλων των μεγάλων επιχειρήσεων, οι οποίες πλέον προσπαθούν με κάθε δυνατό τρόπο να μειώσουν το περιβαλλοντικό τους αποτύπωμα. Και κλείνοντας λιγάκι για το κομμάτι του B2G, αν και αναφερθήκαμε εκτενώς, ο Γιάννης μας ανέφερε τι είναι ηλεκτρονικό τιμολόγιο. Πλέον στην Ελλάδα υπάρχει μια συγκεκριμένη γραμμογράφηση, όπου αυτή θεωρείται ηλεκτρονικό τιμολόγιο. Είναι ένα ακαταλαβίστικο, να το πούμε πολύ απλά, αρχείο, που όμως αυτό το ακαταλαβίστικο αρχείο επιτρέπει την αυτόματη επεξεργασία και καταχώρησή του στα συστήματα του ελληνικού δημοσίου. Το νομοθετικό πλαίσιο είναι σαφώς ορισμένο, δεν χρειάζεται να επεκταθώ περισσότερο σε αυτό, τα ανέλησε αναλυτικά ο Γιάννης νωρίτερα. Αυτό που πρέπει να πούμε, ότι τα προαπαιτούμενα συμμετοχής για να μπορέσει μια εταιρεία να κάνει ηλεκτρονική τιμολόγηση με το δημόσιο σύμφωνα με τα νέα δεδομένα, είναι ότι πρέπει το τιμολόγιο της να εκδίδεται αποκλειστικά μέσω χρήσης πιστοποιημένου παρόχου, να περιλαμβάνει αυτά τα πρόσθετα υποχρεωτικά πεδία που αναφερθήκαμε νωρίτερα και συγκεκριμένα να διαβιβάζεται μέσω του δικτύου PayPal. Άρα λοιπόν, ο πάροχος της επιλογής σας για το κομμάτι αυτό θα πρέπει να διαθέτει και την απαραίτητη πιστοποίηση κατά PayPal. Προφανώς η Impact τη διαθέτει. Εδώ να πούμε αναφορικά με την υποχρεωτικότητα. Σύμφωνα με την 2385, από το Σεπτέμβριο ξεκίνησε υποχρεωτικότητα για όλες τις επιχειρήσεις που έχουν νέες συμβάσεις, που συνάπτουν νέες συμβάσεις με συγκεκριμένες αναθέτουσες αρχές. Αυτό όμως δεν λέει τίποτα, γιατί από 1η Πρώτου και μετά πρακτικά έχει δρομολογηθεί η σταδιακή υποχρεωτικότητα της ηλεκτρονικής τιμολόγησης πρακτικά για όλες τις αναθέτουσες αρχές του δημοσίου. Άρα κρατήστε κατά νου ότι αν έχετε συναλλαγές με το δημόσιο και συγκεκριμένα αν έχετε νέες συμβάσεις οι οποίες είναι αξίας άνω των 2.500 ευρώ με το ΦΠΑ, θα πρέπει να προχωρήσετε άμεσα στις απαραίτητες προσαρμογές για να είστε compliant με τα προαπαιτούμενα της ηλεκτρονικής τιμολόγησης με το δημόσιο. Εδώ λοιπόν είναι τα χρονοδιαγράμματα. Ξεκίνησε ήδη το Σεπτέμβρη, πριν από μερικές μέρες, υποχρεωτικότητα για 11 αναθέτουσες αρχές. Από το νέο έτος όμως ουσιαστικά αυτό επεκτείνεται με στόχο από τον Ιανουάριο του 2025 και μετά όλες οι δαπάνες της Γενικής Κυβέρνησης να φεύγουν απολύτως ηλεκτρονικά μέσω της νέας διαδικασίας. Και πέραν όμως από την υποχρεωτικότητα, αυτό που θέλω να σας μεταφέρω είναι ότι εσείς που έχετε συναλλαγές με το δημόσιο και μπαίνετε πια σε αυτή τη νέα διαδικασία, έχετε ένα εξαιρετικά σημαντικό όφελος από τη στιγμή που μπαίνετε σε αυτή τη νέα διαδικασία. Βλέπετε σε αυτό το σχεδιάγραμμα ότι υπάρχει μέσα σε κουτάκια
εδώ διάφορα απαντητικά μηνύματα σε παρένθεση με μπλε γράμματα. Το acknowledgement, το in process, το απόρριψη, το αμφισβήτηση κτλ. Αυτά τι είναι? Είναι τα απαντητικά μηνύματα στα οποία αναφέρθηκε και ο Γιάννης προηγουμένως, όπου με ένα πάρα πολύ ωραίο συστημικά τρόπο η Google Pushu έρχεται και σας ενημερώνει μέσω ημών σχετικά με την κατάσταση επεξεργασίας του παραστατικού σας. Δηλαδή, από τη στιγμή που έχετε στείλει ηλεκτρονικά σε έναν πελάτη μια αναθέτουσα αρχή του δημοσίου το παραστατικό σας, ξέρετε εάν παρελήφθη, εάν υπάρχει κάποιο πρόβλημα κατά την επεξεργασία του, εάν πληρώθηκε μερικός ή ολικός. Και αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα, για παράδειγμα, εκκρεμεί ένα δικαιολογητικό ή εκκρεμεί ένα πιστωτικό κτλ., το γνωρίζετε ανά πάσα στιγμή. Δεν είναι πια black box οι συναλλαγές με το δημόσιο. Και εδώ λοιπόν αξίζει να αναφέρουμε ότι ναι, μεν η υποχρεωτικότητα αφορά τις νέες συμβάσεις άνω των 2.500 ευρώ, ωστόσο, εάν εσείς το επιθυμείτε, οποιοδήποτε παραστατικό για οποιαδήποτε αρχή του δημοσίου, όπου είναι περίπου 3.000 στον αριθμό αυτή τη στιγμή, μπορείτε να τα αποστέλλετε ήδη από σήμερα ηλεκτρονικά, προκειμένου να υποφεληθείτε από αυτό ακριβώς το κύκλωμα. Δηλαδή το να γνωρίζετε εάν το παραστατικό σας έχει παραληφθεί επιτυχώς ή όχι, εάν έχει προωθηθεί για πληρωμή ή αν προέκυψε κάποιο πρόβλημα. Άρα λοιπόν από τη μία βλέπουμε την υποχρεωτικότητα που ήρθε, από την άλλη πρέπει να δούμε το όφελος στις συναλλαγές μας με το δημόσιο και νομίζω το κύκλωμα είναι σχεδιασμένο κατά ένα τέτοιο τρόπο ώστε μας παρακινεί, ακόμα και αν δεν είμαστε υποχρεωμένοι, να θέλουμε να στείλουμε πια ηλεκτρονικά παραστατικά με αυτόν τον νέο τρόπο, γιατί μας συμφέρει, γιατί ξέρουμε ακριβώς τι γίνεται. Και κλείνοντας το κομμάτι αυτό, να μεταφέρω ότι το in process είναι το σημαντικότερο μήνυμα στην όλη διαδικασία, γιατί το in process σημαίνει ότι έχει παραληφθεί από την συγκεκριμένη αναθέτουσα αρχή, από το συγκεκριμένο πελάτη μας δηλαδή, το οποίο σήμερα απαιτεί περίπου γύρω στα 7 λεπτά από τη στιγμή που εκδίδεται ένα παραστατικό, και αυτό το μήνυμα γεννά τη συμβατική υποχρέωση του φορέα να ολοκληρώσει την εκαθάριση του παραστατικού σας, θετικά ή αρνητικά, μέσα στα προβλεπόμενα από τη σύμβασή σας. Δηλαδή, αν έχετε μια σύμβαση όπου λέει ότι μέσα σε 30 ή 60 μέρες πρέπει να πληρωθείτε, ο φορέας, όταν είστε σε mode ηλεκτρονικής τιμολόγησης μαζί του, υποχρεούται να σας στείλει μέσα σε αυτές τις 30 ή τις 60 μέρες το μήνυμα ή της αμφισβήτησης ή της απόρριψης ή της πληρωμής. Δεν μπορεί να σας καθυστερήσει. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Τα υποχρεωτικά πεδία για τις συναλλαγές αναφερθήκαμε. Δεν θα πω κάτι παραπάνω αυτή τη στιγμή, ούτε για τα απαντητικά. Αυτό που θέλω να σας μεταφέρω, για να σας φύγει λιγάκι το άγχος, είναι ότι τι σημαίνει τελικά για μένα μια εταιρεία λιανικής ή χονδρικής να κάνω ηλεκτρονική τιμολόγηση. Πρέπει να ξανακάνω κάποια πράγματα από την αρχή, όπως είχα κάνει πριν από 2 χρόνια με αφορμή το έργο των ηλεκτρονικών βιβλίων? Η απάντηση είναι όχι. Το μεγαλύτερο σκέλος ενός έργου ηλεκτρονικής τιμολόγησης το έχετε ήδη υλοποιημένο, καθώς η υπηρεσία μας αξιοποιεί πλήρως την υλοποίηση του έργου των ηλεκτρονικών βιβλίων που έχετε ήδη κάνει και τη συμπληρώνει στο τεχνικό σκέλος, προκειμένου να καλύψετε τα προαπαιτούμενα της ηλεκτρονικής τιμολόγησης. Προφανώς απαιτούνται κάποιες προσαρμογές τόσο στον τρόπο που επικοινωνούν, για παράδειγμα, τα ταμειακά σας συστήματα, γιατί σήμερα υπάρχει ένας φορολογικός μηχανισμός, αν αναφερόμαστε στο κομμάτι της λιανικής, ή στο κομμάτι του B2G. Πρέπει να γίνουν κάποιες τροποποιήσεις σε επίπεδο ERP για να δημιουργηθούν αυτά τα απαραίτητα υποχρεωτικά πεδία. Είναι όμως στοιχειώδη πράγματα που πρέπει να γίνουν, προκειμένου το περιβάλλον σας, όποιο και αν είναι αυτό, με όποια υποδομή και αν διαθέτετε, να μπορεί να μιλήσει με την υπηρεσία invoicing της Impact και να καλύψετε τα προαπαιτούμενα της ηλεκτρονικής τιμολόγησης. Και το μόνο που επιπλέον πρέπει να γίνει, ειδικά στις συναλλαγές μας με το δημόσιο, είναι ότι πριν απλά ξεκινήσετε την ηλεκτρονική τιμολόγηση με ένα φορέα του δημοσίου, η σύσταση από το Υπουργείο Οικονομικών και τη Google Pushu είναι ότι πρέπει πάντα σε ανθρώπινο επίπεδο να ενημερώνετε και την αναθέτουσα αρχή πριν ξεκινήσετε την παραγωγική διαδικασία, ότι δηλαδή π.χ. ξεκινάμε από τον Νοέμβρη-Δεκέμβρη να σας στέλνουμε πια αποκλειστικά ηλεκτρονικά παραστατικά. Αυτό είναι και τίποτα παραπάνω. Λίγο πριν κλείσουμε, να σας μεταφέρουμε ότι έτσι κάποιες βασικές συμβουλές του τι σημαίνει η υλοποίηση ενός έργου ηλεκτρονικής τιμολόγησης και το τι πρέπει να προσέξετε. Σίγουρα θα απαιτείται η εμπλοκή ανθρώπων από τις ομάδες σας για την υλοποίηση ενός τέτοιου έργου. Συνήθως εμπλέκεται ένα άτομο από τη μηχανογράφηση και το λογιστήριο για τα τεχνικά θέματα και τα θέματα έτσι, οικονομικής διαχείρισης. Πάντοτε υπάρχουν οι ομάδες οι οποίες δουλεύουμε, εσείς και εμείς,
να κατανοήσουμε τι πρέπει να κάνουμε και πότε πρέπει να ολοκληρώσουμε τα έργα μας, ούτως ώστε να έχουμε λογικά έργα σε διάρκεια και σε κόστος. Προφανώς θα εκπαιδεύσουμε τους ανθρώπους της εταιρείας σας στις νέες διαδικασίες και όσον αφορά τον τρόπο πλέον που θα διαβιβάζονται τα παραστατικά, τη χρήση της πλατφόρμα μας, αλλά και επειδή μιλάμε για μια υπηρεσία που μπορεί πράγματι να προκύψουν κάποια προβλήματα, ποια είναι η διαδικασία που ακολουθείτε για την επίλυση τυχόν προβλημάτων, όσο μικρών ή λίγων και αν είναι, που μπορεί να προκύψουν. Επομένως, υπάρχει μια πολύ συγκεκριμένη μεθοδολογία υλοποίησης που τη μοιραζόμαστε μαζί σας για να έχουμε γρήγορα και επιτυχημένα έργα. Και κάτι λίγο πριν κλείσω που θέλω να σας μεταφέρω είναι ότι αυτή τη στιγμή έχουμε την τεχνογνωσία γιατί να επιλέξετε την Impact ως ένα συνεργάτη για να καλύψετε τις επιχειρησιακές σας ανάγκες στο κομμάτι της ηλεκτρονικής τιμολόγησης. Είμαστε ο μεγαλύτερος πάροχος υπηρεσιών ηλεκτρονικής τιμολόγησης στην Ελλάδα. Διακινούμε περισσότερο από το 70% των ηλεκτρονικών τιμολογίων και αυτό το επισημαίνουμε όχι μόνο για να δείξουμε πόσο μεγάλοι είμαστε, αλλά γιατί πρέπει να δούμε τη στρατηγική συνεργασία με έναν συνεργάτη στο κομμάτι της ηλεκτρονικής τιμολόγησης, γιατί το κομμάτι των εξερχομένων είναι η πρώτη φάση που αυτή τη στιγμή απαιτείται να καλύψετε και να αξιολογήσετε τα ωφέλη της υπηρεσίας για να συμμετάσχετε σε αυτή την υπηρεσία. Απ' την άλλη, ειδικά στο κομμάτι της λιανικής, από αυτά τα 70% των ηλεκτρονικών τιμολογίων μπορούμε να σας τα φέρουμε μέσα στην οργανισμό σας με αυτοματοποιημένο τρόπο για αυτόματη καταχώρηση. Μπορούμε λοιπόν να καλύψουμε 7 δυνητικά στους 10 προμηθευτές σας στο σκέλος των εισερχόμενων παραστατικών. Να γίνεται πιο εύκολη η παραλαβή τους, η αρχιοθέτησή τους, η καταχώρησή τους, να μειώσετε λειτουργικά κόστη. Γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά τις ιδιαιτερότητες του λιανεμπορίου. Ήδη τα τελευταία 2-2,5 χρόνια που έχει ξεκινήσει η υπηρεσία μας, με αφορμή το My Data, έχουμε εξυπηρετήσει εκατοντάδες, αν όχι χιλιάδες εταιρείες λιανικής, με μερικές από τις οποίες τα μεγαλύτερα ονόματα, όπως είναι η αλυσίδα Μετρό, όπως είναι το Public, όπως είναι Zara και πραγματικά εταιρείες εξαιρετικά μεγάλου μεγέθους και στο κομμάτι της ηλεκτρονικής πώλησης, το eFood, το Scrooge και πάρα πολλές άλλες, είναι πελάτες μας. Είναι ικανοποιημένοι πελάτες μας και μπορούμε να σας δώσουμε τα references να μιλήσετε απευθείας μαζί τους. Η λύση μας, όπως προανέφερα, είναι συμβατή με οποιοδήποτε ERP σύστημα. Δεν μας ενδιαφέρει τι σύστημα έχετε για την έκδοση των παραστατικών σας, αν είναι SAP, αν είναι Microsoft, αν είναι Software, δεν μας ενδιαφέρει. Βεβαίως το οικοσύστημα της Software, γιατί ανήκουμε στον όμιλο Software, είναι plug and play, άρα όποιος έχει την τύχη να έχει κάποια από τα συστήματα του ομίλου, με ένα κλικ θα λέγαμε, μεταβαίνει σε mode ηλεκτρονικής τιμολόγησης. Η SAP μας επέλεξε ως τον preferred partner αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα για να παρέχει την υπηρεσία ηλεκτρονικής τιμολόγησης μέσα από τα enterprise μεγάλα της συστήματα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, όπως επίσης είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι αυτή τη στιγμή έχουμε 5 μεγάλες τράπεζες πελάτες μας. Αυτό καταλαβαίνετε το πόσο σημαντικό είναι όσον αφορά το επίπεδο ασφάλειας όπου προσφέρουμε κατά την παροχή της υπηρεσίας, ως προς και την ταχύτητα, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. 5 τράπεζες μας έχουν εμπιστευτεί για να καλύψουν τις ανάγκες τους στο κομμάτι της ηλεκτρονικής τιμολόγησης. Προσφέρουμε μια ολοκληρωμένη λύση, έχουμε την καλύτερη ομάδα της αγοράς, έχουμε ένα μεγάλο πορτοφόλιο λύσεων για να σας βοηθήσουμε πέραν από τα προαπαιτούμενα, τα βασικά πράγματα, να καλύψετε συμπληρωματικές σας ανάγκες, το ηλεκτρονικό δίκτυο αποστολής, το κομμάτι του EDI, εξειδικευμένους συμβούλους, να σας βοηθήσουμε σε τεχνικά και φοροτεχνικά θέματα και κυρίως είμαστε μια ομάδα η οποία είμαστε 3 φορές μεγαλύτεροι από τον οποιονδήποτε δεύτερο σε αυτή την περιοχή, σε πλήθος ανθρώπων αλλά και σε ποιότητα ανθρώπων. Είναι πραγματικά, χαίρομαι που είμαι κομμάτι μιας εκπληκτικής ομάδας ανθρώπων που θα είμαστε δίπλα σας σε οτιδήποτε πραγματικά χρειαστείτε. Και βεβαίως υπάρχει ένα τεράστιο δίκτυο συνεργατών σε όλη την Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή έχουμε τη χαρά να έχουμε περισσότερους από 600 συνεργάτες, πιστοποιημένους συνεργάτες, ως κομμάτι του ομίλου Software, όπου είτε ψάχνετε μόνο για την υπηρεσία ηλεκτρονικής τιμολόγησης, είτε ψάχνετε για ένα καινούριο ERP σύστημα ή οτιδήποτε συνδέεται γύρω από το κομμάτι του εμπορικού λογισμικού. Έχουμε ένα τεράστιο δίκτυο ανθρώπων όπου μπορούν σε οποιοδήποτε σημείο, σε όλη την Ελλάδα, να είναι δίπλα σας και να σας παρέχουν υποστήριξη και καθοδήγηση σε οτιδήποτε χρειαστείτε.
Η παρουσίαση προφανώς θα αναρτηθεί. Εδώ έτσι βλέπετε και ένα ενδεικτικό πελατολόγιο από το κομμάτι της λιανικής, του FMCG, των logistics, του oil and gas. Οι μεγαλύτερες εταιρείες μας έχουν επιλέξει ως partners τους για το κομμάτι της ηλεκτρονικής τιμολόγησης πολλά χρόνια τώρα, από το φαρμακευτικό κλάδο, από το χρηματοοικονομικό κλάδο, στο κομμάτι του retail, το consulting, της αυτοκίνησης. Επομένως, έχουμε πρόσβαση, γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά τις ιδιαιτερότητες σχεδόν όλων των κλάδων του επιχειρήν και η Impact ξεκίνησε παραδοσιακά, οι πρώτοι της πελάτες ήταν στο κομμάτι του retail. Σε μια εποχή που πολύ λίγοι τότε γνώριζαν το τι σημαίνει ηλεκτρονική τιμολόγηση, το τι σημαίνει EDI, ήταν η εταιρεία που εισήγαγε το κομμάτι του EDI στην ελληνική αγορά και τώρα πλέον θεωρείται ως κάτι χωρίς το οποίο δεν μπορούν να δουλέψουν οι μεγάλες αλυσίδες. Επομένως, κλείνω εδώ την παρουσίασή μου, ελπίζω να την βρήκατε ενδιαφέρουσα. Τόσο εγώ όσο και η ομάδα μου θα είμαστε στη διάθεσή σας προκειμένου να έχουμε και κάποιες one-to-one συναντήσεις, εάν το κρίνετε σκόπιμο. Και τώρα θα αφιερώσουμε λίγο χρόνο προκειμένου να απαντήσουμε σε πιθανές ερωτήσεις σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ωραία, να ξεκινήσουμε λοιπόν με τα ερωτήματα που έχουμε λάβει κατά τη διάρκεια του webinar. Το πρώτο ερώτημα είναι το εξής. Οι εταιρείες διαβιβάζουν στο MyData τα ηλεκτρονικά τιμολόγια για το ευρύ δημόσιο τομέα. Τύπος παραστατικού, χαρακτηρισμός και σύνοψη θα είναι το ίδιο για όλο το δημόσιο, παραδείγματος χάρη υπουργεία, ασφαλιστικοί οργανισμοί, τοπική αυτοδιοίκηση. Η διαδικασία υποβολής στο MyData προηγείται της υποβολής στο δημόσιο, άρα δεν θα αλλάξει κάτι. Απλώς, βέβαια, όπως ξέρουμε, ο πάροχος υποβάλλει στο MyData. Έτσι, όταν υπάρχει πάροχος ηλεκτρονικής τιμολόγησης, δεν το στέλνει ο εκδότης στο MyData, το στέλνει ο πάροχος για λογαριασμό του. Από εκεί και πέρα, οι διαδικασίες MyData παραμένουν οι ίδιες, αλλά προηγούνται της πολύ πιο λεπτομερούς, βέβαια, παρουσίαση ενός τιμολογίου B2G, όπως τη δείξαμε, που απαιτεί το δημόσιο για τον εαυτό του σαν πελάτης, έτσι, όχι για το MyData. Πολύ ωραία. Πριν συνεχίσουμε στα επόμενα ερωτήματα και να προτρέψουμε και τους υπόλοιπους συμμετέχοντες να θέσουν και τα ερωτήματά τους, θα δείτε στο chat ότι έχουμε βάλει δύο link. Το πρώτο link αναφέρεται στο σύνδεσμο που αφορά το μαγνητοσκοπημένο βίντεο. Είναι το σύνδεσμο που οδηγεί στο κανάλι της Impact στο YouTube και μπορείτε να βρείτε το βίντεο της σημερινής παρουσίασης. Επίσης, στο chat σας έχει αναρτηθεί και ένα άλλο link, όπου μπορείτε, πατώντας το, να έχετε περισσότερες πληροφορίες σχετικά με την ηλεκτρονική τιμολόγηση στο λιανικό εμπόριο. Και να συνεχίσουμε με τα ερωτήματά μας. Επόμενο ερώτημα. Μετά την αποστολή του τιμολογίου στο MyData, έχει πάρει αναγνωριστικό σύνοψης, mark και authentication code. Κάνουμε κάποια επιπλέον αποστολή εμείς για τη λήψη τους από τους δημόσιους φορείς ή γίνεται αυτόματα από την πλατφόρμα MyData της ΑΔΕ? Είναι σαφές αυτό που είπαμε προηγουμένως, ότι η εταιρεία η επιχείρηση που είναι συνδεδεμένη με πάροχο δηλαδή σταματάει στο να διαβιβάσει το παραστατικό στον πάροχο. Ούτε στο MyData υποβάλλει, ούτε στο δημόσιο υποβάλλει, δηλαδή στο ενιαίο σημείο πρόσβαση ηλεκτρονικών τιμολογίων. Άρα, εάν σήμερα διαβάζετε οι ίδιοι, όταν θα μπει ο πάροχος και θα συνδεθείτε με πάροχο, δεν θα διαβάζετε εσείς. Θα διαβάζετε τα πάντα ο πάροχος. Αυτός αναλαμβάνει όλη τη δουλειά και η δουλειά βέβαια είναι αμφίβρομη μαζί του. Δεν ξέρω αν θέλει να πει. Ναι, ακριβώς. Από τη στιγμή που έχουμε συναλλαγές με το δημόσιο, έτσι, απαιτείται να μπούμε σε mode ηλεκτρονικής τιμολόγησης. Άρα, το σύστημα έκδοσης παραστατικών μιλάει με τον πάροχο. Ο πάροχος αναλαμβάνει να ενημερώσει τα ηλεκτρονικά σας βιβλία και μετά να δρομολογήσει το παραστατικό σας μέσω της Google στην αρμόδια αναθέτουσα αρχή. Άρα, ο εκδότης, η εταιρεία δηλαδή, δεν απαιτείται να κάνει οποιαδήποτε περαιτέρω ενέργεια εφόσον συνεργάζεται με ένα πιστοποιημένο πάροχο για καταπέπω για να ολοκληρώσει τις συναλλαγές της με το δημόσιο. Συνεχίζουμε στην επόμενη ερώτηση. Η λιανική που θα πρέπει να ανεβαίνει στο eSend σε πραγματικό χρόνο, σε περίπτωση διακοπής ρεύματος ή σφάλματος του μηχανισμού, πρέπει να γίνεται κάποια ενημέρωση στην ΑΔΕ ή υπάρχει κάποιος άλλος τρόπος για να ανεβαίνουν από τις εταιρείες? Δυστυχώς δεν υπάρχει καμία διάταξη που να λέει τι πρέπει να κάνει μια επιχείρηση που αντιμετωπίζει τεχνικό πρόβλημα για τη διαβίβαση από φορολογικό μηχανισμό στο eSend.
Δηλαδή δεν υπάρχει διάταξη αυτή τη στιγμή, δεν υπάρχει τρόπος να πάει να δηλώσει κάτι, ούτε να κάνει διαγνωστοποίηση ή πριν ή μετά. Έτσι. Άρα, την ώρα που δεν διαβιβάζεις, είσαι ανοιχτός σε φορολογικό έλεγχο, αν ας πούμε εκείνη τη στιγμή έχεις την ατυχία να αποκτήσεις φορολογικό έλεγχο και δεν μπορείς να αντιτάξεις κάτι. Υπάρχουν δηλαδή διατάξεις, όπως δείξαμε προηγουμένως, μόνο για το τι θα σου κάνουν αν δεν διαβιβάσεις, όχι για το τι μπορείς να κάνεις εσύ αν δεν διαβιβάσεις. Αυτό είναι ένα κενό στην νομοθεσία, δεν ξέρω γιατί υπάρχει, αλλά αυτή είναι η κατάσταση. Άρα, αν κάτι συμβεί και δεν διαβιβάσεις, ας πούμε, στο 24ωρο, έχεις την παράβαση. Σίγουρη αν συμπέσει, αν έχει την τύχη, την ατυχία μάλλον, να έρθει έλεγχος το διάστημα αυτό. Εδώ απλά να συμπληρώσουμε ότι στην περίπτωση που κάνεις ηλεκτρονική τιμολόγηση, ξεχνάς το e-send και στην περίπτωση ακόμη, όπως είπαμε, και αν έχεις κάποια προβλήματα τεχνικής φύσεως, by design το κύκλωμα του παρόχου διασφαλίζει ότι το παραστατικό αφενός θα εκδοθεί έτσι όπως πρέπει, με τη σήμανση που προβλέπεται από την νομοθεσία για να το πάρει ο πελάτης που μπορεί να τον έχει μπροστά στα ταμεία και να φύγει, αλλά και ταυτόχρονα όταν αποκατασταθεί το πρόβλημα, είναι πολύ σαφής η διαδικασία έτσι σε mode ηλεκτρονικής τιμολόγησης, όλα αυτά τα παραστατικά που για 1 λεπτό ή για 1 μέρα μπορεί να υπήρξε κάποιο πρόβλημα, να γίνουν reprocess, να σταλούν στην ΑΔΕ, να ενημερωθούν τα ηλεκτρονικά βιβλία του εκδότη και να μην ανοίξει μύτη, να το πούμε πάρα πολύ απλά. Και εδώ ο εκδότης είναι διασφαλισμένος και από 2 πλευρές, γιατί από τη μία έχει ουσιαστικά το τεχνικό πρόβλημα που εκείνη τη στιγμή σε κάποιο πιθανό έλεγχο μπορεί πράγματι να δείξει ότι υπάρχει ένα τεχνικό πρόβλημα στην υποδομή του, έχει κοπεί το ίντερνετ κτλ. Αλλά έχει και τον πάροχο, ο οποίος πιστοποιεί με απαντητικό μήνυμα ότι πράγματι εδώ υπήρξε ένα τεχνικό πρόβλημα και πράγματι αυτό το παραστατικό σωστά δεν είναι ακόμα σημασμένο, δεν έχει λάβει mark number ή το οτιδήποτε, γιατί πράγματι υπήρχε αυτό το τεχνικό πρόβλημα. Να συνεχίσουμε στην επόμενη ερώτηση. Δεν θα υπάρξει διασύνδεση των παρόχων με τα EFT POS terminals? Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει τέτοια νομική υποχρέωση και δεν υπάρχει τέτοια διάταξη. Δεν ξέρουμε εάν σε επόμενο... Υπάρχουν διατάξεις, τις είπαμε και προηγουμένως, περί υποχρεωτικής διασύνδεσης όλων των φορολογικών μηχανισμών με τα POS, άρα και των ταμιακών κλπ. Και απλώς έχει αναβληθεί, δεν γνωρίζουμε δηλαδή, την πραγματική ημερομηνία που θα είναι η προθεσμία που θα λήξει η διασύνδεση, η προθεσμία διασύνδεσης. Αυτή τη στιγμή η διάταξη που να έχει δημοσιευτεί περί παρόχων, όπου υπάρχουν τεχνικά προβλήματα για να υπάρξει διασύνδεση των παρόχων, δηλαδή έχει δυσκολίες σε ΑΔΕ το τι να ζητήσει τη διασύνδεση, αυτή είναι η προσωπική μου εικόνα, δεν υπάρχει. Άρα αυτή τη στιγμή οι πάροχοι δεν έχουν υποχρέωση διασύνδεση. Τώρα δεν μπορούμε να μιλήσουμε μελλοντολογικά, γιατί δεν μπορούμε να ξέρουμε τι σχέδιο μπορεί να έχει στο μέλλον το Υπουργείο Οικονομικών. Είναι πάντως μάλλον αμφίβολο ότι οι πάροχοι θα διασυνδεθούν με τα POS. Πολύ ωραία. Συνεχίζουμε. Οι παρακρατήσεις που υφίστανται σε πώληση που θα πραγματοποιηθεί στην εκάστοτε δημόσια υπηρεσία επειδή ποικίλουν, θα ανεβαίνουν με κάποιο διαφορετικό τρόπο από αυτό που λειτουργούμε ως τώρα? Παραδείγματος χάρη, με τον ίδιο τρόπο που ανεβάζουμε το 3%, 20% κτλ. Κοιτάξτε, στο δημόσιο υπάρχουν 3 πράγματα και επιφυρέμε τις ερωτήσεις αυτό να πούμε και το ζήτημα του ότι ένα τιμολόγιο στο δημόσιο έχει ένα ολόκληρο φάκελο με δικαιολογητικά. Καταρχήν, οι παρακρατήσεις φόρων είναι υποχρεωτικό πεδίο με βάση το My Data. Έτσι, με βάση το My Data, δηλαδή, ο εκδότης πρέπει να γράψει το 3% που φόρο εργολάβων ή το 1, 4 ή 8% αν έχει κάποιο φόρο που παρακρατάει το δημόσιο, όπως είναι 8% στις υπηρεσίες και 1% στα καύσιμα κλπ. Ή αν έχει παρακράτηση φόρου 20% για τις ελεύθερες επαγγελματίες. Άρα, ο φόρος είναι υποχρεωτικό πεδίο. Υπάρχει στην ηλεκτρονική τιμολόγηση, είναι υποχρεωτικό πεδίο και στο My Data, που ξέρετε. Δεν υπάρχει υποχρέωση μέχρι τέλη του 2023 τώρα να γράφονται παρακρατούμενοι φόροι. Μετά, από ό,τι φαίνεται, θα υπάρχει. Οι κρατήσεις, οι λοιπές κρατήσεις, γιατί το δημόσιο έχει ένα σωρό κρατήσεις, κανείς δεν ξέρει πόσες. Δεν μιλάμε για φόρους, μιλάμε για διάφορες κρατήσεις υπέρ διαφόρων ασφαλιστικών ταμείων, φορέων κλπ. Δεν αναγράφονται στα ηλεκτρονικά τιμολόγια, δεν απαιτείται. Να πω και κάτι για τα συνημμένα, γιατί δεν ξέρω αν δεν το ρώτησε κανείς αυτό, αλλά τα συνημμένα παραστατικά, που είναι κάτι πολύ συνηθισμένο, δηλαδή στέλνεις μόνο ένα τιμολόγιο, στέλνεις διάφορα συνημμένα, είπαμε, φορολογική, ασφαλιστική ενημερότητα, πιστοποιήσεις, εκείνο, το άλλο, δελτία αποστολής, ας πούμε,
σκαναρισμένα, δεν ξέρω τι άλλο. Τα συνημμένα παραστατικά δεν τα στέλνει ο πάροχος αυτούσια. Μπορείτε να τα περιλάβετε σε ένα link μέσα στο τιμολόγιο και να έχετε ένα δικό σας τρόπο ηλεκτρονικής αρχιοθέτησης, να έχετε ένα σημείο, ένα φάκελο δηλαδή σε μια ιστοσελίδα αποφύγευσης αρχείων, όπου πατώντας το link να πάει ο πελάτης που είναι το δημόσιο να τα κατεβάσει, ή εναλλακτικά μπορείτε να στείλετε με mail αφού υποβληθεί το τιμολόγιο και να πείτε ότι με αυτό το mail σας στέλνουν τα συνημμένα, ακόμα και να τα πρωτοκολλήσετε. Αν τυχόν πρόκειται για ολόκληρους φακέλους και δεν ξέρω τι άλλο, γιατί μπορεί να είναι σχέδιο, δεν ξέρω τι άλλο, μπορεί να έχει ένα τιμολόγιο σαν συνημμένα και μπορεί να γίνει και αυτό. Αλλά πρέπει πρώτα να πάρετε το μοναδικό αριθμό τιμολογίου από τον πάροχο ότι έχει υποβληθεί, ώστε με αυτό το μοναδικό αριθμό του τιμολογίου να στείλετε τυχόν συμπληρωματική αλληλογραφία για το τιμολόγιο. Έτσι. Συνεχίζουμε με την επόμενη ερώτηση. Όταν θα ξεκινήσει η διασύνδεση των POS με τη SFIN και θέλουμε να εισπράξουμε προκαταβολή για παραγγελία, πώς θα το χειριστούμε? Φαντάζομαι μιλάτε για προκαταβολή. Κοιτάξτε να δείτε. Δεν προβλέπονται προκαταβολές και αυτό είναι ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζουν αυτή τη στιγμή τα e-shop. Γιατί τα e-shop, όπως ξέρετε, πρώτα εισπράττουν και μετά παραδίδουν το δέμα μετά από μέρες. Έτσι. Αυτή τη στιγμή το να πάρεις προκαταβολή σε ένα POS το οποίο είναι διασυνδεδεμένο δεν είναι δυνατόν. Θα πρέπει να εκδοθεί απόδειξη την ώρα που αυτό δεν είναι πάντα σωστό και δυνατό, διότι πιθανώς δεν γίνεται συναλλαγή. Δεν γνωρίζουμε αν θα επιτρέψει η ΑΔΕ να υπάρχει ένα ελεύθερο POS για τέτοιες δουλειές. Έχουμε μια εικόνα ότι δεν θα το επιτρέψει αυτό το θέμα. Και όσον αφορά τα e-shop, όπου υπάρχουν ελεύθερα POS σε ιστοσελίδες, δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή εικόνα περί διασύνδεσης. Δεν ξέρουμε αν έχει κανένα σχέδιο για εκεί. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει. Έτσι. Άρα, τα διασυνδεδεμένα POS δουλεύουν μόνο κατά την έκδοση απόδειξης και ποτέ άλλοτε. Ούτε πριν ούτε μετά, γιατί υπάρχουν περιπτώσεις που κάποιος έρχεται να πληρώσει, γίνονται δυστυχώς και επιπιστώσεις πωλήσεις, και έρχεται μετά να πληρώσει με την κάρτα και σου λέει τώρα να σε πληρώσω γιατί σου χρωστάω κάτι, και αυτό ούτε αυτό μπορεί να γίνει. Έτσι. Η διασύνδεση δηλαδή αποτρέπει οποιαδήποτε συναλλαγή εκτός από την ώρα που εκδίδεται η απόδειξη. Σε ορισμένες όμως περιπτώσεις προβλέπεται η δυνατότητα να εκδοθεί απόδειξη, να προφορτωθεί, ας πούμε να κάνεις delivery, ας πούμε, και να εισπραχθεί εκ των υστέρων από το POS, να ακολουθήσει το POS. Όχι να προηγηθεί το POS. Τώρα αυτό είναι ένα τεχνικό θέμα το οποίο δυσκολεύει τις συναλλαγές. Τώρα αυτά ισχύουν. Μία ακόμα ερώτηση. Εάν εκδώσουμε απόδειξη λιανικής πώλησης επιπιστώση ή απόδειξη λιανικής πώλησης επιστροφής, υπάρχει πρόβλημα που δεν θα πληρωθούμε ούτε με μετρητά ή πιστωτική κάρτα? Δεν υπάρχει πρόβλημα όταν εκδίδεις απόδειξη λιανικής επιπιστώση που δεν θα πληρωθείς με πιστωτική κάρτα. Το πρόβλημα είναι πώς θα πληρωθείς. Δηλαδή θα πρέπει να στείλει έμβασμα όλους. Δεν θα υπάρχει τεχνικός τρόπος να εισπράξεις με κάρτα. Στα πιστωτικά λιανικής, γιατί αναφέρασαι σε αυτό, τα πιστωτικά λιανικής είναι ελεύθερα. Πιστωτικό λιανικής σημαίνει να σου επιστρέψει κάποιο τα αντικείμενα πίσω, να σου πει δεν τα θέλω εγώ τα εμπορεύματα, πάρ' τα πίσω, έδωσε ένα πιστωτικό. Εκεί θα επιτρέπεται στα POS, παρόλο που είναι διασυνδεδεμένα, να κάνουν επιστροφές ποσών με πληκτρολόγηση. Μόνο στις επιστροφές των πιστωτικών λιανικής. Μόνο εκεί θα επιτρέπεται να έχουν αρνητικά ποσά, να επιστρέφουν δηλαδή ποσά στις κάρτες λόγω ακύρωσης της πώλησης. Συνεχίζουμε με ένα ακόμα ερώτημα. Παρακαλώ διευκρινίστε μας πότε ακριβώς ισχύουν τα κίνητρα, παραδείγματος χάρη, εάν άμεσα ξεκινήσουμε να εκδίδουμε όλες τις αποδείξεις λιανικής πώλησης μέσω παρόχου, αλλά δεν χρησιμοποιούμε πάροχο για τα τιμολόγια μας. Ισχύουν τα κίνητρα? Κίνητρα υπάρχουν μόνο, δηλαδή, μόνο αν έχεις καθολική ηλεκτρονική τιμολόγηση, δηλαδή τα πάντα. Ούτε μπλοκάκια να έχεις, ούτε ταμιακές, ούτε τιμολόγια με άλλον τρόπο παρά μόνο μέσω παρόχου. Απλώς από την ώρα που συνδέεσαι, που κάνεις τη δήλωση καθολικής ηλεκτρονικής τιμολόγησης στο MyData, τα κίνητρα σημαίνουν ότι για 6 μήνες μπορείς να έχεις μεικτό τρόπο έκδοση παραστατικών και τον πάροχο και άλλους τρόπους. Μετά από 6 μήνες πάβεις να έχεις άλλους τρόπους και θα έχεις μόνο τον πάροχο. Εάν κάνεις σήμερα τέτοια δήλωση, τα κίνητρα ισχύουν για το 2024. Για την επόμενη χρονιά. Έτσι, δηλαδή τώρα η τρέχουσα χρονιά δεν έχει κίνητρα επειδή τελειώνει,
Άρα, αν κάνεις τη δήλωση, που προλαβαίνεις να την κάνεις, είναι για το 2024 η δήλωση αυτή. Πιστεύουμε ότι θα δοθεί παράταση, όπως σας είπα. Υπάρχουν και δημοσιεύματα για το θέμα, αλλά είναι ουσιαστικά βέβαιο, εντάξει, δεν έχει ανακοινωθεί βέβαια, ότι θα δοθούν κίνητρα για το 2024. Οπότε, αν έχετε σκοπό να κάνετε κάτι, μπορείτε να προγραμματίσετε να μπείτε, ας πούμε, από τώρα στην καθολική ηλεκτρονική τιμολόγηση και να έχετε ένα εξάμηνο να προσαρμοστείτε στο να εκδίδετε τα πάντα μέσω παρόχου, να αποσύρετε τους φορολογικούς και όλο αυτό. Συνεχίζουμε με μία ακόμα ερώτηση. Για το B2G τελικά ξεκινάει η υποχρέωση 13 Ενάτου ή είναι πιλωτικό? Δηλαδή, στους συγκεκριμένους φορείς δεν θα δέχονται έγχαρτα τιμολόγια από 13 Ενάτου? Για τις νέες συμβάσεις, οι 11 αυτοί φορείς δεν θα δέχονται, θα βάζουν όρο στη σύμβαση, θα το δείτε. Θα λέει η σύμβαση εκτελείται με ηλεκτρονική τιμολόγηση. Έχω μια εικόνα ότι δεν ήταν έτοιμοι και ορισμένες συμβάσεις υπογραφήκαν μετά τις 13 Ενάτου και δεν είχαν αυτόν τον όρο. Αλλά αυτό λένε οι πληροφορίες, ότι θα λένε οι συμβάσεις μέσα με όρο, με ειδικό όρο ότι εκτελείται με ηλεκτρονική τιμολόγηση. Από 1η Ιανουαρίου όλες οι συμβάσεις καινούριες έχουν, δεν έχουν όρο, που θα έχουν όλες όρο, θα είναι με ηλεκτρονική τιμολόγηση. Εκτός από συμβάσεις που έχουν εκτιμόμενη αξία κάτω των 2.500 ευρώ, νομίζω θα το γράφουν ειδικά αυτές τις συμβάσεις, ότι εγώ είμαι μικρής ίσονος σημασίας σύμβαση, ίσονος αξίας. Και από 1η Ιουνίου θα είναι πολύ μεγάλοι φορείς, όπως η ΕΟΠΗ και τα νοσοκομεία και λοιπά στην ηλεκτρονική τιμολόγηση για νέες συμβάσεις. Και από 1η 25 μιλάμε και για τις παλιές συμβάσεις. Θα πάμε πια σε καθολική ηλεκτρονική τιμολόγηση εξαιρουμένων των πολύ μικρών συμβάσεων με αξία μέχρι 2.500 ευρώ ή των πολύ μικρών μεμονωμένων τιμολογίων, μεμονωμένων δαπανών εξωσυμβατικών, χωρίς συμβάσεις, μέχρι 2.500 ευρώ. Πολύ ωραία. Δεν βλέπω να έχουμε κάποιο άλλο ερώτημα. Πριν σας αποχαιρετήσουμε, θα ήθελα να σας ευχαριστήσουμε που παρακολουθήσατε το webinar «Ηλεκτρονική τιμολόγηση στο λιανικό εμπόριο, κατάργηση ΦΥΜ και υποχρεωτικότητα της ηλεκτρονικής τιμολόγησης στο δημόσιο». Μπορείτε να επικοινωνήσετε με την ομάδα της Impact στα στοιχεία που βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας, ενώ για περισσότερες αναλυτικές πληροφορίες σχετικά με την ηλεκτρονική τιμολόγηση μπορείτε να επισκεφτείτε το invoicing.gr στα links που βρίσκονται στο chat. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε θερμά τον κύριο Αντώνη Μακρύ και τον κύριο Αντώνη Ζαΐρη από την πλευρά του ΣΕΛΠΕ. Σας ευχαριστούμε θερμά για τη συμμετοχή σας και για την παρουσία σας. Επίσης, να ευχαριστήσουμε και τον κύριο Χατζηγεωργίου Βαγγέλη, CEO της Impact. Θα μου επιτρέψετε να πω κάτι κι εγώ στο τέλος? Ναι, φυσικά. Φυσικά. Ευχαριστούμε και εμείς και από πλευρά των μελών μας, άλλωστε και εσείς μέλη μας είστε. Απλώς κάτι που υπόθηκε στο ενδιάμεσο διάστημα που λέει ότι αν προκύψει ένα πρόβλημα στο μηχανισμό και δεν μεταδίδει, εκεί βρήκανε, αυτό το λέμε μεταξύ μας, είμαστε σε κλειστό κύκλο, βρέθηκαν οι άνθρωποι που δίδανε ταμιακές μηχανές και προσπαθήσανε να εντάξουν μέσα την υποχρέωση να έχει και ταμιακές μηχανές για να καλύψει αυτό το διάστημα. Μέχρι στιγμής το Υπουργείο δεν έχει προβάλει αυτή την απέτηση σε νόμο, αλλά σας το λέω και αυτό να το έχετε στο μυαλό σας, γιατί είναι ένα σημείο το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο για τη ελληνική αν προκύψει τέτοιο θέμα. Απλώς λόγω αυτού του κενού που περιγράψατε, βρήκανε την άκρη να μπουν με τέτοια πρόταση, αλλά νομίζω πως δεν θα γίνει αποδεκτή. Ακόμα δεν ξέρω. Πάντως ευχαριστώ όλους και στο επανειδήν για να πούμε και τα υπόλοιπα μέσω άλλων σεμιναριών που θα κάνουμε. Ευχαριστούμε και σε εσάς και σε όλα τα στελέχη σας. Ευχαριστούμε και από την πλευρά της Impact, ευχαριστούμε τον ΣΕΛΠΕ, τον κύριο Μακρύ, τον κύριο Ζαΐρη, ό,τι χρειαστείτε στη διάθεσή σας. Πιστεύω να ήταν ένα παραγωγικό απόγευμα. Εύχομαι σε όλους καλή ξεκούραση και ό,τι χρειαστείτε στη διάθεσή σας. Ευχαριστούμε για τον χρόνο σας. Γεια σας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλό απόγευμα.